Συγχαρητήρια! Μόλις ξύπνησες στο έτος 1325. Τα καλά νέα είναι ότι είσαι ζωντανός. Τα κακά νέα είναι ότι το ίδιο ισχύει και για τους ψήλους. Λοιπόν, πριν χαλαρώσουμε, αφιέρωσε μια στιγμή να κάνεις like στο βίντεο και να κάνεις εγγραφή, αλλά μόνο αν πραγματικά σου αρέσει αυτό που κάνω εδώ. Και πες μου στα σχόλια από που με παρακολουθείς και τι ώρα είναι για σένα. Είναι πάντα συναρπαστικό να βλέπω ποιος συμμετέχει από όλο τον κόσμο. Τώρα, χαμήλωσε τα φώτα. Ίσως άνοιξε και έναν ανεμιστήρα για εκείνο το απαλό βουητό στο φόντο. Και ας ξεκινήσουμε μαζί το ταξίδι αυτό απόψε. Το κρεβάτι σου είναι ένα μισοσάπιο στρώμα από άχυρα γεμάτο έντομα και σαν όπου μυρίζει σαν δάπεδο στάβλου, γιατί ήταν δάπεδο στάβλου πριν από 3 μήνες. Δεν υπάρχει ορθοπαιδικό στρώμα. Δεν υπάρχουν μαξιλάρια. Και σίγουρα δεν υπάρχουν βαμβακερά σεντόνια. Μόνο μια μάλινη κουβέρτα που δεν έχει πλυθεί από τον περασμένο χειμώνα και τώρα ζυγίζει όσο ένα μικρό μοσχάρι από τη συσσωρευμένη βρωμιά. Ανοιγοκλίνει τα μάτια, καθώς η καμπάνα της εκκλησίας χτυπάει στη διάρκεια. Είναι η μεσαιωνική εκδοχή του ξυπνητηριού, μόνο πιο δυνατή και κάπως ακόμη πιο ανηλεής. Το σπίτι σου είναι μια ξύλινη καλύβα με ένα δωμάτιο χωρίς παράθυρα, με μια γοητευτική ανοιχτή διαρρύθμιση όπου η οικογένειά σου, τα ζώα και τα οικιακά έντομα μοιράζονται τον ίδιο χώρο. Η μυρωδιά είναι μια αρωματική συμφωνία. Ένα λεπτό μείγμα από μπαγιάτικη μπύρα, ανθρώπινο υδρότα, κατσίκα και κάτι που προσεύχεσαι να μην είναι μούχλα. Αλλά όχι, στη ψυχή σου ξέρεις ότι μάλλον είναι. Τα αρωματικά κεριά δεν έχουν εφευρεθεί ακόμη. Και ακόμη κι αν υπήρχαν, θα λιώνανε στο χωμάτινο δάπεδό σου. Προσπαθείς να τεντωθείς, αλλά αμέσως το μετανιώνεις γιατί ο αέρας είναι παγωμένος και οι αρθρώσεις σου πονάνε. Είσαι 22 ετών, που σε μεσαιωνικούς όρους σημαίνει περίπου μεσήλικας. Η σπονδυλική σου στήλη τρίζει σαν παλιά ξύλινη πόρτα και τα γόνατά σου ακούγονται σαν ένα σακί με πέτρες που κουνάει ένας μπερδεμένος χωρικός. Το να σηκωθείς από το κρεβάτι είναι στοίχημα. Το δάπεδο είναι είτε βρεγμένο από τη βροχή της προηγούμενης νύχτας που στάζει μέσα από την άχυρη στέγη, είτε στεγνό και σκληρό από κάτι που έκανε η κότα του γείτονα. Όπως και να χει, τα γυμνά πόδια σου είναι τώρα μέρος του οικοσυστήματος. Και η ιδιωτικότητα, τι είναι αυτό? Ολόκληρη η οικογένειά σου και ίσως κάποιος τυχαίος ξάδερφος που απλώς δεν έφυγε ποτέ ξυπνούν δίπλα σου. Δεν υπάρχει υπνοδωμάτιο, δεν υπάρχουν κουρτίνες, δεν υπάρχει δικός μου χρόνος, μόνο κοινόχρηστα τα πάντα. Καλώς ήρθες στο πρωί της μεσαιωνικής Ευρώπης, όπου δεν είσαι ποτέ πραγματικά μόνος γιατί παράσιτα, τροκτικά και 8 άλλα άτομα είναι πάντα μαζί σου. Και αυτό είναι μόνο ο τρόπος που ξεκινάει η μέρα σου. Μόνο χειρότερα από εδώ και πέρα. Λοιπόν, κατάφερες να σέρνεσαι έξω από το μεσαιωνικό σου σωρό από τρόμους. Συγχαρητήρια. Τώρα η φύση σε καλεί. Και δεν καλεί ευγενικά. Φωνάζει. Εδώ είναι το σημείο όπου αρχίζεις να νοσταλγείς το σύγχρονο μπάνιο. Δεν υπάρχει τουαλέτα. Δεν υπάρχει κάθισμα. Δεν υπάρχει χαρτί υγείας. Δεν υπάρχει καζανάκι. Ούτε καν ένας ελαφρώς δυσαρεστημένος αποφρακτήρα στη γωνία. Στο 14ο αιώνα, το να κάνεις τις ανάγκες σου είναι περιπέτεια, κοινωνικό πείραμα και συχνά μικρό δημόσιο γεγονός. Αν είσαι χωρικός, το μπάνιο σου είναι πιθανώς ένας ξύλινος κουβάς πίσω από το σπίτι, που είναι ήδη γεμάτος γιατί ο θείος Βασίλης πέρασε δύσκολη νύχτα αφού έφαγε χαλασμένα ρεπάνια. Η μυρωδιά είναι βιβλική. Κρατάς την ανάσα σου, κάνεις τη δουλειά σου. Και μετά, εδώ είναι το κόλπο, το πετάς στο δρόμο. Στον δρόμο. Υποτίθεται ότι φωνάζεις κάτι σαν προσοχή από κάτω πριν το ρίξεις από το παράθυρο. Αυτό είναι παλιά γαλλικά για προσέχετε από κάτω. Αν και ειλικρινά, κανείς δεν κινείται ποτέ αρκετά γρήγορα. Οι δρόμοι στις μεσαιωνικές πόλεις είναι ανοιχτά αποχετευτικά συστήματα. Ένα γοητευτικό ποτάμι από ανθρώπινα απόβλητα, περιτώματα ζώων και μυστηριώδη υγρά που προτιμάς να μην εξετάσεις. Αν είσαι αρκετά τυχερός να ζεις σε πόλη με δημόσιες τουαλέτες, συγχαρητήρια. Παίρνεις θέση ώμο με ξένους σε μια αποχωρητήριο όπου η ιδιωτικότητα είναι μύθος και ο αερισμός είναι σκληρό αστείο. Μπορεί να κάνεις μικρή κουβέντα, αλλά προσπάθησε να μην αναπνέεις πολύ βαθιά. Χαρτί υγείας, δεν έχεις ακούσει ποτέ για κάτι τέτοιο. Οι περισσότεροι άνθρωποι καθαρίζονται με άχυρα, φύλλα, κουρέλια, βρύα ή αν νιώθουν ιδιαίτερα επιδεικτικοί, με ένα κομμάτι μαλλί. Μερικές φορές με τίποτα απολύτως. Κάτι που εξηγεί γιατί οι χειραψίες δεν ήταν ακόμη δημοφιλείς. Και αν είσαι σε κάστρο, σίγουρα είναι καλύτερα. Σωστά, λοιπόν, κάπως. Μπορεί να έχεις μια γκαρνταρόμπα, μια τρύπα στον τοίχο που ρίχνει τα αποβλητά σου κατευθείαν στην τάφρο. Υπέροχη ιδέα.
Εκτός από το γεγονός ότι οι εχθροί σου το ξέρουν αυτό. Και ναι, οι επιτιθέμενοι μερικές φορές σκαρφάλωναν μέσα από τη σωλήνα αποβλήτων. Να σου και μπαίνω από την πίσω πόρτα. Οπότε, είτε είσαι αγρότης είτε βαρώνος, η μεσαιωνική τουαλέτα είναι τελετή ταπείνωσης. Είναι κρύα, είναι δημόσια, είναι επικίνδυνη και δεν είναι ποτέ όχι αηδιαστική. Ένα γλίστριμα σε μια βρεγμένη πέτρινη διαδρομή και είσαι μούτρα πρώτα στα υπολείμματα της ανθρωπότητας. Και δεν έχεις βουρτσίσει ακόμη τα δόντια σου, αλλά θα φτάσουμε σε αυτό στη συνέχεια. Επέζησες από την τουαλέτα. Αξίζεις ανταμοιβή σωστά. Ίσως ένα ωραίο πρωινό, κάτι ζεστό, νόστιμο, παρηγορητικό. Λυπάμαι. Αυτή είναι η μεσαιωνική Ευρώπη. Τίποτα δεν είναι παρηγορητικό εδώ. Το πρωινό, αν μπορείς να το αποκαλέσεις έτσι, είναι μια θλιβερή υπόθεση. Δεν υπάρχουν αυγά Βενεδίκτου. Δεν υπάρχουν μηχανές καφέ που ξυπνούν με γριλίσματα και σίγουρα δεν υπάρχει τόστ με αβοκάντο. Κάθεσαι κουβαρνιάζεις κοντά στη φωτιά με ένα ξύλινο μπολ από κάτι που μοιάζει σαν να έχει ξύστη από μια λασπωμένη μπότα. Καλώς ήρθες στη καθημερινή σου μερίδα από ποτάζ. Το ποτάζ είναι ένα πυκνό, κολώδες τυφάδο φτιαγμένο από μικρόν με τόνο. Τι μπορείς να βρεις? Δημητριακά. Ρίζες λαχανικών, ίσως μερικά όσπρια, αν είσαι τυχερός. Έχει βράσει στην ίδια κατσαρόλα για μέρες, μερικές φορές εβδομάδες, και νέα υλικά απλώς ρίχνονται πάνω στα παλιά. Είναι λιγότερο συνταγή και περισσότερο συνεχές βρώσιμο πείραμα. Στην άκρη ένα κομμάτι ψωμί τόσο σκληρό που θα μπορούσε να αποκρούσει βέλη. Είναι φτιαγμένο από χοντρό αλεύρι σίκαλης ή κρυθαριού, συχνά γεμισμένο με πριονίδι, αλεσμένα βελανίδια ή άλλα δημιουργικά συστατικά γιατί το σιτάρι είναι φαντασίωση πλουσίων. Αυτό το καρβέλι δεν είναι φίλο σου. Δεν το κόβεις. Διαπραγματεύεσαι μαζί του. Τι γίνεται με τα ποτά? Δεν πίνεις χυμό πορτοκάλι ή λάτε μεγάλα βρώμης. Πίνεις μπύρα. Μπύρα. Στις 6 ακριβώς το πρωί. Γιατί? Επειδή το νερό είναι γεμάτο παράσιτα και βρωμιά. Οπότε ξεκινάς τη μέρα σου με αδύναμη μπύρα, χαμηλό αλκοόλ, υψηλή επιβιωσιμότητα. Τα παιδιά την πίνουν επίσης. Κανένας δεν είναι ευχαριστημένος με αυτό, αλλά τουλάχιστον δεν θα σε σκοτώσει αμέσως. Θέλεις λίγο κρέας ή τυρί? Ονειρεύεσαι. Αυτό είναι για Κυριακές και γιορτές Αγίων και μόνο αν ο Κύριος σου νιώθει γενναιόδωρος. Οι περισσότεροι χωρικοί δεν τρώνε κρέας περισσότερες από λίγες φορές το χρόνο. Όσο για φρέσκα φρούτα, μόνο όταν είναι στη σεζόν τους και δεν έχουν ήδη ζυμώσει σε κρασί. Και μη σκέφτεσαι καν μπαχαρικά εκτός αν είσαι βασιλικής καταγωγής. Μια πρέζα πιπέρι κοστίζει περισσότερο από το μηνιαίο μισθό σου. Το αλάτι είναι αρκετά πολύτιμο για να κλειδώνεται μακριά. Οπότε μασάς το τραχή ψωμί σου, καταπίνεις τη μεσαιωνική μπύρα σου και προσπαθείς να μην σκέφτεσαι το ποντίκι που μπορεί να έχει τσιμπήσει το χυλό σου τη νύχτα. Το πρωινό δεν σε ενεργοποιεί. Απλώς σου συμβαίνει. Και τώρα που είσαι σωστά υποσιτισμένος, είναι ώρα να δουλέψεις σαν να εξαρτάται η ζωή σου από αυτό, γιατί απολύτως εξαρτάται. Λοιπόν, έφαγες το θλιβερό μεσαιωνικό πρωινό σου και τώρα είναι ώρα να ντυθείς. Όχι ότι θα βοηθήσει. Η ντουλάπα σου αποτελείται από ακριβώς μία εμφάνιση. Είναι ένας τραχής μάλινος χιτώνας, η λινή ποδιά που φοράς κάθε μέρα για μήνες, πιθανώς χρόνια. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, όπως εποχιακή μόδα. Υπάρχει απλώς φόρα αυτό μέχρι να διαλυθεί ή να σου προκαλέσει μικητιακή λίμωξη. Εσώρουχα, προαιρετικά. Αν είσαι τυχερός, ίσως ένας λινός εσοχιτώνας. Αν δεν είσαι λοιπόν, πασκομάντο κάτω από στρώματα τραχή, ιδρωμένου μαλλιού. Όλα αγαπητικά ραμμένα από κάποιον που πιθανώς δεν είχε ιδέα τι υποτίθεται ότι έπρεπε να μοιάζει μια ραφή. Δεν υπάρχει επίσης πλυντήριο, δεν υπάρχει σαπούνι και απολύτως κανένα στεγνοκαθαριστήριος. Οπότε τα ρούχα σου είναι λεκιασμένα σκληρά και μυρωδάτα σαν σωρός κομπόστ που έχει αφαιθεί να μαριναριστεί σε χειροστάσιο. Ακόμη κι αν ήθελες να τα πλύνεις, δεν είναι εύκολο. Θα έπρεπε να κουβαλήσεις νερό από ποτάμι ή πηγάδι, να το ζεστάνεις στη φωτιά, να τρίψεις το χιτώνα σου σε σανίδα με στάχτες ή λάδι και να τον κρεμάσεις στον ήλιο, που βγαίνει περίπου 3 μέρες το χρόνο. Και μη με αρχίσεις για παπούτσια, αν έχεις καθόλου. Είναι φτιαγμένα από ανεπεξέργαστο δέρμα μόλις ραμμένα και προσφέρουν τόση υποστήριξη καμάρας όσο μια φλούδα μπανάνας. Οι περισσότεροι χωρικοί απλώς πηγαίνουν ξυπόλυτοι μέσα από λάσπη, μέσα από κοπριά, μέσα από μεσαιωνικές νάρκες γνωστές και ως κοφτερές πέτρες και λακκούβες ασθενειών. Όλα αυτά σημαίνουν ένα πράγμα. Το δέρμα σου σε μισεί. Ξύνεσαι συνεχώς. Ψήλι.
Ψήρες και κοριίζουν χωρίς ενίκιο στο σώμα σου. Όλοι τους έχουν ευγενείς ψηριασμένοι. Μοναχοί που φαγουρίζουν παιδιά που περπατούν σαν φάρμες εντόμων. Κανένας δεν ξεφεύγει. Θα ξύνεις τη μασχάλη σου με ξύλινο κουτάλι ενώ κουβεντιάζεις με τον τοπικό παπά. Και κανένας δεν θα ανασηκώσει καν το βλέφαρο. Το δέρμα σου είναι ομό από το τρίψιμο. Το τριχωτό της κεφαλής σου είναι πεδίο μάχης από τσιμπήματα. Και αν αναπτύξεις εξάνθημα, λοιπόν, κρίμα. Δεν υπάρχει δερματολόγος, δεν υπάρχει κορτιζόνη, δεν υπάρχει κανένας να σου πει ότι πιθανώς είναι ψώρα. Απλώς συνεχίζεις να υποφέρεις. Και αν είσαι αρκετά τυχερός να μην πάθεις λίμωξη, τέλεια. Αυτό το εξάνθημα θα σε συντροφεύει για τους επόμενους 6 μήνες, σαν έναν ανεπιθύμητο μεσαιωνικό σύντροφο. Τώρα που είσαι ντυμένος με δυστυχία και τυλιγμένος σε δυσφορία, είναι ώρα να βγεις έξω και να αρχίσεις να δουλεύεις μέχρι θανάτου. Τώρα που είσαι πλήρως ντυμένος σε φαγούρες και υγρό μαλλί, είναι ώρα να δείξεις εκείνο το πρωινό χαμόγελο. Εκτός από το ότι δεν το κάνεις. Γιατί στο μεσαίωνα, το χαμόγελο είναι επικίνδυνο παιχνίδι. Όχι συναισθηματικά, οδοντιατρικά. Δεν υπάρχει οδοντόβουρτσα. Δεν υπάρχει οδοντόκρεμα. Δεν υπάρχει στοματικό διάλειμμα. Δεν υπάρχει οδοντικό νήμα. Η έννοια της στοματικής υγιεινής είναι περίπου τόσο δημοφιλής όσο το μπάνιο, που σημαίνει καθόλου. Μερικοί άνθρωποι μπορεί να μασίσουν ένα κλαδάκι ή να ξεπλύνουν με κρασί ή ξύδι, αλλά ως επιτοπλίστων τα δόντια σου είναι μόνα τους. Και δεν τα πάνε καλά. Μέχρι να φτάσεις στα μέσα των 20, το χαμόγελό σου μοιάζει με κάτι που τραβήχτηκε από στοιχειωμένη κρύπτη. Οι τεριδόνες μένονται. Τα ούλα είναι πρισμένα. Και αυτοί δεν είναι απλώς λεκέδες φαγητού στα δόντια σου. Αυτή είναι σύψη. Έχεις περισσότερη σαπίλα στο στόμα σου από έναν μεσαιωνικό πολιτήρι ζών. Η ζάχαρη, αν και δεν είναι ακόμη παντού, γίνεται πιο συχνή ανάμεσα στους πλούσιους. Εισάγεται με μεγάλο κόστος, χρησιμοποιείται κυρίως σε μικρά κέικ για να επιδείξει πλούτο. Αν είσαι ευγενής, συγχαρητήρια. Παίρνεις να σαπίσεις τα δόντια σου πιο γρήγορα από τους χωρικούς. Αν είσαι φτωχός, θα το κάνεις αργά με τον καιρό με ζυμωμένο ψωμί, τραχή χυλό και χρόνια σκληρού μασίματος. Πονόδοντι, συνήθισέ τους. Είναι σαν το μεσαιωνικό καιρό, πάντα εκεί στο παρασκήνιο. Το είδος πόνου που σε κάνει να σκέφτεσαι την προσευχή, το ποτό ή το να βγάλεις το δόντι μόνο σου με μια πένσα. Και αυτό δεν είναι αστείο. Αυτή ήταν η πραγματική θεραπεία. Οδοντίατροι δεν υπήρχαν πραγματικά, αλλά κουρείς χειρουργοί υπήρχαν. Ο ίδιος τύπος που σου κόβει τα μαλλιά βγάζει επίσης τα δόντια σου με φως κεριού με σιδερένιο άγκιστρο και μηδέν αναισθησία. Μολυσμένο δόντι, ελπίζω να σου αρέσουν οι πυρετοί. Γιατί χωρίς αντιβιωτικά μπορεί εύκολα να εξελιχθεί σε σύψη και να σε σκοτώσει από πονόδοντο. Σωστά. Το ίδιο πράγμα που μας στέλνει σε φαρμακείο σήμερα θα μπορούσε να είναι η κηδεία σου στο 1300. Και δεν υπάρχει ανακούφιση ούτε στο κοινωνικό μέτωπο. Φιλιά, καλή τύχη. Δυσοσμία, κακή αναπνοή είναι παντού. Αν είσαι ανήπαντρος. Εν ολίγης, το στόμα σου είναι πεδίο μάχης και χάνει τον πόλεμο. Τώρα που τα δόντια σου πονάνε, ας βγούμε έξω. Γιατί η πραγματική σου δουλειά, αυτή που θα σπάσει την πλάτη σου, μόλις αρχίζει. Ώρα να πας στη δουλειά. Εκτός από το ότι δεν υπάρχει γραφείο, δεν υπάρχει διάλειμμα για καφέ και καμία πιθανότητα προαγωγής. Η δουλειά σου, αν είσαι σαν το 90% του πληθυσμού, είναι απλή. Μην πεθάνεις ενώ εργάζεσαι για την άνεση κάποιου άλλου. Είσαι χωρικός. Συγχαρητήρια. Αυτό σημαίνει ότι δουλεύεις στη γη που ανήκει σε έναν άρχοντα που πιθανώς δεν θυμάται το όνομά σου. Σηκώνεσαι με τον ήλιο και σταματάς μόνο όταν εξαφανίζεται πίσω από τα δέντρα. Τα εργαλεία σου, μια ξύλινη τσάπα, ένα σκουριασμένο δρεπάνι και ο μικρονμετόνο. Τι κόκαλα είναι ακόμη άθικτα στο σώμα σου. Δεν υπάρχει Σαββατοκύριακο. Δεν υπάρχει τέλος βάρδιας. Υπάρχει μόνο από Ανατολή μέχρι Δύση 6 μέρες την εβδομάδα. Η Κυριακή είναι ρεπό. Αλλά μόνο αν δεν συγκομίζεις, παλεύεις με επιδρομής ή προσεύχεσαι εκτακτώς για το μολυσμένο δάχτυλο του ποδιού σου να σταματήσει να μαυρίζει. Η δουλειά είναι βάναυση. Τα χωράφια οργώνονται στο χέρι με βόδια, αν είσαι αρκετά πλούσιος να αντέξεις ένα. Σκάβεις τάφρους, σπέρνεις σπόρους, μαζεύεις αγριόχορτα και κουβαλάς νερό μέχρι η σπονδυλική σου στήλη να αρχίσει να μοιάζει με το γράμμα σίγμα. Κανένας δεν νοιάζεται αν είσαι κουρασμένος. Κανένας δεν ρωτάει πώς πάει η ψυχική σου υγεία. Αν είσαι γυναίκα, έκπληξη. Δεν κάνεις μόνο δουλειές χωραφιού. Φροντίζεις επίσης παιδιά, καθαρίζεις, μαγειρεύεις.
Γνέθεις μαλλί, ταΐζεις ζώα και προσποιείσαι ότι η ψυρίαση του συζύγου σου δεν μεταναστεύει αργά στη δική σου πλευρά του κρεβατιού. Παιδιά αρχίζουν να βοηθούν περίπου στα 5. Όχι σχολείο, όχι παιχνίδια. Μόνο μια μικροσκοπική ξύλινη τσουγκράνα και ένα όνειρο να μην πεθάνουν κάποια μέρα από γρίπη. Και αν είσαι ένας από τους λίγους που δεν είναι αγρότης, ίσως είσαι σιδηρουργός, βυρσοδέψης ή βαρελάς. Τέλεια! Εξακολουθείς να δουλεύεις με φωτιά, χημικά ή εντόστια ζώων όλη μέρα σε κακώς αεριζόμενες αποθήκες. Η πληρωμή, βασικά επιβίωση. Τα προνόμια, περιστασιακή αιμορραγία. Σπάσε κόκαλο, κρίμα. Πάθε πυρετό, πιες λίγη ζεστή μπύρα και συνέχισε. Δεν μπορείς να αντέξεις να σταματήσεις, ούτε για μια μέρα. Γιατί αν δεν δουλεύεις, δεν τρως. Και αν δεν τρως, λοιπόν, η μεσαιωνική Ευρώπη έχει λύση γι' αυτό. Λέγεται αντικατάσταση. Οπότε σφίγγεις το φτιάρι σου, αγνοείς τις φουσκάλες και συνεχίζεις να σκάβεις. Γιατί στο μεσαίωνα η δουλειά σου δεν είναι καριέρα. Είναι τεστ αντοχής σε αργή κίνηση. Τώρα που η πλάτη σου φλέγεται από τη δουλειά στα χωράφια, ας μιλήσουμε για τον καιρό. Γιατί στο μεσαίωνα η θερμοκρασία είναι λιγότερο θέμα εποχών και περισσότερο συνεχής τιμωρία από τον ουρανό. Ας ξεκινήσουμε με τον χειμώνα. Δεν υπάρχει μόνωση. Δεν υπάρχει κεντρική θέρμανση και δεν υπάρχει προστασία από τα καιρικά. Μόνο ξύλινη τείχη με κενά που θα μπορούσες να πετάξεις μια κότα μέσα τους. Τα παραθυρά σου είναι καλυμμένα με ύφασμα, όχι γυαλί. Η φωτιά στο τζάκι, ωραία θεωρητικά, αλλά δεν έχεις αρκετά καυσόξυλα για να τη διατηρήσεις αναμένη γιατί το ξύλο είναι ακριβό και το μάζεμά του από το δάσος είναι μερικές φορές παράνομο. Μπορείς να εκτελεστείς για το μάζεμα του λάθος κλαδιού από το λάθος δάσος. Τυλίγεσαι στον έναν υγρό μάλινο χιτώνα σου. Κουκουλώνεσαι κοντά στα σβησμένα κάρβουνα και εξακολουθείς να ξυπνάς με τη μύτη σου παγωμένη. Τα πόδια σου μόνιμα κρύα, συχνά υγρά. Τα δάχτυλά σου τόσο άκαμπτα που νιώθουν σαν μικροσκοπικά μεσαιωνικά παγωτά. Η κρυοπαγία δεν διαγιγνώσκεται. Απλώς λέγεται κακή τύχη. Τώρα προχώρησε γρήγορα στο καλοκαίρι. Ακούγεται καλύτερα έτσι, λάθος. Το καλοκαίρι το σπίτι σου γίνεται κλίβανος από πυλό. Δεν υπάρχει ανεμιστήρας, δεν υπάρχει διασταυρούμενο αεράκι και απολύτως κανένα αποσμητικό. Υδρώνεις μέσα από τα στρώματά σου, αλλά δεν μπορείς να τα βγάλεις γιατί το να δείχνεις πολύ δέρμα είναι σκανδαλώδες και επίσης προσκαλεί έγκαυμα, τσιμπήματα εντόμων και κοινωνική κρίση. Οι μύγες είναι έξω σε πλήρη δύναμη, ελκόμενες από το άπλυτο σώμα σου και τη μυρωδιά του κατσικίσιου στιφάδου της περασμένης εβδομάδας που εξακολουθεί να ζυμώνει στη γωνία. Κουνούπια βουίζουν στο αυτί σου ενώ κοιμάσαι υποθέτοντας ότι μπορείς να κοιμηθείς μέσα από τον ήχο των γειτόνων που φωνάζουν και των μωρών που κλαίνε. Στα χωράφια, ο ήλιος σε ψήνει. Δεν υπάρχει αντιλιακό. Δεν υπάρχει καπέλο εκτός αν φτιάξεις ένα από άχυρα σαν απεγνωσμένο σκιάχτρο. Και το χειρότερο μέρος, πρέπει να εξακολουθείς να δουλεύεις. Η θερμοπληξία απλώς λέγεται πέρασμα κακής τροφής. Οπότε είτε τρέμεις στην καλύβα σου αναρωτώμενος αν τα δάχτυλα των ποδιών σου θα φτάσουν στην άνοιξη, είτε υδρώνεις μέσα από το μοναδικό ζευγάρι κάλτσες σου ενώ οι μυροί σου τρίβονται στη λύθη. Και το ένα πράγμα που δεν αλλάζει ποτέ, ανεξάρτητα από την εποχή, τα ρούχα σου εξακολουθούν να σε φαγουρίζουν, το φαγητό σου είναι εξακολουθητικά τρομερό, και η επόμενη δουλειά σου εξακολουθεί να περιμένει. Καλώς ήρθες στον κλιματισμό, μεσαιωνικό στυλ. Δεν υπάρχει. Νιώθεις δίψα, χρειάζεσαι να φρεσκάρεις, θέλεις να πιτσιλήσεις λίγο νερό στο πρόσωπό σου για να ξυπνήσεις από αυτό το υγρό εφιαλτικό όνειρο ζωής, κρίμα. Στους μεσαιωνικούς καιρούς, το νερό δεν είναι φίλο σου. Προσπαθεί να σε δολοφονήσει σιωπηλά. Ας ξεκινήσουμε με το πόσιμο. Το κοντινό ριάκι φαίνεται φρέσκο, φουσκώνει και καθαρό, σαν κάτι από ταινία φαντασίας. Αλλά προσοχή, δεν είναι. Ανάντι κάποιος μόλις άδειασε ένα νυχτολάδο μέσα. Και αν όχι αυτό, τότε ένα νεκρό γουρούνι πιθανώς αποσυντίθεται μέσα. Παράσιτα. Βακτήρια και ολόκληρος ο μικροβιακός στρατός της μεσαιωνικής Ευρώπης περιμένει σε κάθε γουλιά. Γι' αυτό οι άνθρωποι έπιναν μπύρα. Μπύρα. Ακόμη και τα παιδιά. Αλλά πριν φανταστείς μεσαιωνικά παιδιά να κάνουν βαρελίσια πάρτι, κατάλαβε ότι ήταν μικρή μπύρα, αδύναμη σε αλκοόλ, δυνατή σε επιβίωση. Η ζυθοποίηση έβραζε το νερό, οπότε ήταν πιο ασφαλής από ομικρον με τόνο, τι κυλούσε μέσα από την πολική τάφρο. Το κρασί ήταν άλλη επιλογή αν ήσουν αρκετά πλούσιος να το αντέξεις και αδιάφορος για το να λειτουργήσεις σωστά πριν το μεσημέρι.
Τι γίνεται με το μπάνιο? Σίγουρα το νερό χρησιμοποιούνταν για καθαρισμό. Θεωρητικά ναι. Πρακτικά. Απολύτως όχι. Βλέπεις. Τότε οι άνθρωποι πίστευαν ότι το μπάνιο στην πραγματικότητα άνοιγε τους σπόρους σου και άφηνε την ασθένεια να μπει. Σωστά. Το πλύσιμο του εαυτού σου θεωρούνταν ιατρικά επικίνδυνο. Ήσουν καθαρότερος προφανώς, αν δεν αφαιρούσες ποτέ το προστατευτικό στρώμα βρωμιάς που είχε κολλήσει στο δέρμα σου. Κοινοτικά λουτρά υπήρχαν, αλλά γρήγορα κέρδισαν φήμη ως μέρη για κουτσομπολιό σκάνδαλα και μερικές φορές πλήρεις μεσαιωνικές εξωσχολικές δραστηριότητες. Οπότε φυσικά η Εκκλησία εμπλάκηκε και έκλεισε πολλά. Ακόμη κι αν θέλεις να κάνεις μπάνιο, ήταν πλήρης παραγωγή. Θα χρειαζόταν να φέρεις νερό από το πηγάδι, να το βράσεις στη φωτιά, να γεμίσεις μια ξύλινη μπανιέρα που έβγαζε και μετά να προσευχηθείς ότι κανένας άλλος στο σπίτι δεν χρησιμοποίησε πριν από σένα, ή χειρότερα μετά. Και το βρόχινο νερό συλλεγόταν σε ανοιχτά βαρέλια όπου τα πουλιά κάνουν κακά, τα έντομα πολλαπλασιάζονται και το βρύο ακμάζει. Ακούγεται αναζωογονητικό. Έτσι δεν είναι. Οπότε είτε μπαίνει στο στόμα σου, στο σώμα σου ή στις καλλιέργειές σου. Το νερό στο μεσαίωνα είναι λιγότερο πηγή ζωής και περισσότερο στοίχημα. Μια λάθος γουλιά και περνάς τις τελευταίες σου μέρες υδρώνοντας σε στρώμα άχυρων, κρατώντας το στομάχι σου και συλλογιζόμενος όλες τις επιλογές της ζωής σου. Την επόμενη φορά που θα πίνεις νερό από τη βρύση, σήκωσε ένα ποτήρι για τους προγόνους μας. Δεν είχαν την πολυτέλεια της ενυδάτωσης χωρίς κίνδυνο. Οπότε ήπιες το νερό. Ή ίσως όχι. Ίσως απλώς χτύπησες το δάχτυλο του ποδιού σου σε μια πέτρα που έμοιαζε με απογοήτευση. Όπως και να χει. Είσαι άρρωστος. Χρειάζεσαι βοήθεια. Χρειάζεσαι γιατρό. Κρίμα που ζεις στο μεσαίωνα, όπου η ιατρική είναι πραγματικά απλώς ευγενικός βασανισμός με πτυχίο θεολογίας. Ας ξεκινήσουμε με τη διάγνωση. Όμικρον με τόνο, τι σου συμβαίνει? Είτε είναι βήχας, εξάνθημα, σπασμένο κόκαλο ή σέρνουσα πανόλη, προκαλείται από το ότι τα υγρά σου είναι εκτός ισορροπίας. Τα 4 υγρά ήταν το αίμα, η φλέγμα, η κίτρινη χολή και η μαύρη χολή. Σύμφωνα με τη μεσαιωνική επιστήμη, η υγεία σου εξαρτάται από το να τα κρατήσεις ισορροπημένα, σαν κάποιο είδος εσωτερικής σούπας. Έπαθες πυρετό, πολύ αίμα. Η απάντηση, αιμοληψία. Σωστά. Ας αδειάσουμε τη ζωτική σου δύναμη σε ένα μπολ χρησιμοποιώντας μια στομωμένη λεπίδα ή μια πεινασμένη βδέλα. Και ναι, οι κουρείς ήταν συχνά αυτοί που το έκαναν. Φαντάσου να κάνεις κούρεμα και εξαγωγή αιμοσφαιρίνης σε μια καθισιά. 2-1 μωρό. Νιώθεις λυπημένος ή αγχωμένος? Αυτό είναι σαφώς υπερβολή μαύρης χολής. Η θεραπεία, καθαρτικά. Ίσως μια ζεστή βοτανική κάθαρση ή απλώς προσευχές και κρύα κομπρέσα ενώ όλοι αποφεύγουν την οπτική επαφή μαζί σου και αρχίζουν να σκαλίζουν το φέρετρό σου. Αν σπάσεις κόκαλο ή πάθεις άσχημη πληγή, είσαι σε αληθινό μπελά. Δεν υπάρχει αναισθησία, εκτός αν θεωρήσεις το λιποθυμήσεις από τον πόνο. Η χειρουργική γίνεται με μαχαίρια που δεν έχουν καθαριστεί από τις σταυροφορίες. Τα εργαλεία ζεσταίνονται στη φωτιά όχι για αποστήρωση, αλλά επειδή απλώς φαίνονται πιο τρομακτικά έτσι. Αντιβιωτικά, αιώνες μακριά. Η θεωρία των μικροβίων δεν έχει εφευρεθεί ακόμη. Νομίζουν ότι η ασθένεια προέρχεται από κακό αέρα ή από το ότι ο Θεός νευρίασε με τις ηθικές σου αποτυχίες. Πονάει το στομάχι σου, πρέπει να ήταν οι αμαρτωλές σκέψεις σου. Ελπίζω να σου αρέσει να εξομολογείσαι ενώ κάνεις εμετό. Αν η κατάστασή σου χειροτερεύει, θα σε θεραπεύσουν με περισσότερες βδέλες, πιθανώς μερικά συντριμμένα σκαθάρια και έναν παπά στο κρεβάτι σου να δίνει τα τελευταία μυστήρια, για πανενδεχόμενο. Σε αυτό το σημείο προετοιμάζονται για τη θεραπεία γνωστή ως θάνατος. Και αν κατά κάποιο θαύμα αναρρώσεις, όλοι απλώς υποθέτουν ότι ο Θεός ελυπήθηκε. Ο γιατρός παίρνει όλη την αναγνώριση και η βδέλα παίρνει προαγωγή. Οπότε ναι, στο μεσαίωνα, η ιατρική είναι λιγότερο για θεραπεία και περισσότερο για το να επιβιώσεις από τη θεραπεία. Μετά από μια μακρά μέρα εργασίας, ψήρων και βδελών, επιτέλους είναι ώρα να φας. Σέρνεσαι πίσω στην καλύβα σου, με το στομάχι να γουργουρίζει, έτοιμος για τη μια χαρά που απομένει στη ζωή, ένα ζεστό γεύμα. Κακά νέα. Το γεύμα σου πιθανώς προσπαθεί να σε σκοτώσει. Ας ξεκινήσουμε με τα βασικά. Η συντήρηση τροφίμων δεν υπάρχει πραγματικά. Δεν υπάρχει ψυγείο, δεν υπάρχει καταψύκτης, μόνο αλάτι. Καπνός ή η ελπίδα ότι ο χειμωνιάτικος αέρας κρατάει τα πράγματα φρέσκα. Το κρέας σου. Αν είσαι αρκετά τυχερός να έχει κρεμαστεί για μέρες,
καλυμμένο με μύγες, μαριναρισμένο σε αμφίβολη άλμη και πιθανώς μοιρασμένο με 1-2 ποντίκια. Το ψωμί είναι η βάση της μεσαιωνικής διατροφής. Αλλά ακόμη και αυτό δεν είναι ασφαλές. Σε χρονιές κακής οδιάς, απεγνωσμένοι χωρικοί το γεμίζουν με φλοιό, πριονίδι ή ακόμη και πυλό για να το τεντώσουν. Και αν είναι σεζόν σίκαλης, υπάρχει μπόνους, εργότιο, ένας μύκητας που προκαλεί σπασμούς, παραισθήσεις και μερικές φορές θάνατο. Είναι σαν να τρως ψωμί με LSD και τέτανο. Λαχανικά, μόνο αν είναι στη σεζόν. Και ξέρεις τι είναι πάντα στη σεζόν? Γογγύλια. Τόσα πολλά γογγύλια. Στα. Πουρέ είναι επιπλέον στο ποτάζ, που αν θυμάσαι από το κεφάλαιο 3, είναι βασικά ένα ζεστός βάλτος από μυστηριώδη συστατικά που κοχλάζει από την κηδεία του παππού σου. Φρούτα μπορεί να είναι διαθέσιμα το φθινόπωρο, αλλά σαπίζουν γρήγορα και η ζάχαρη είναι σπάνια, ακριβή και αποθηκευμένη από τους πλούσιους για να επιδείξουν τα μαυρισμένα δόντια τους. Τα γαλακτοκομικά είναι άλλο στοίχημα. Το φρέσκο γάλα χαλάει σε ώρες. Το βούτυρο και το τυρί τα πάνε καλύτερα, αλλά είναι φορτωμένα με βακτήρια. Οι άνθρωποι τα τρώνε ούτως ή άλλως γιατί ειλικρινά είναι είτε αυτό είτε να μασίσεις το δερμάτινο παπούτσι σου. Και ας μιλήσουμε για καρικεύματα. Μπαχαρικά όπως πιπέρι, κανέλα ή μοσχοκάριδο αξίζουν περισσότερο από χρυσό. Για το μέσο χωρικό, η γεύση έρχεται από κρεμμύδια, αλάτι αν είσαι τυχερός, και πόνο. Τα περισσότερα γεύματα έχουν γεύση βρεγμένης λινάτσας πασπαλισμένης με θλίψη. Αλλά το φαγητό δεν είναι μόνο κίνδυνος για την υγεία. Είναι και πολιτικός. Τα ζώα του κυνηγιού ανήκουν στον άρχοντα. Όχι σε σένα. Αν σε πιάσουν να κλέβεις ένα κουνέλι, μπορείς να πληρώσεις πρόστιμο, να φυλακιστείς ή ακόμη και να εκτελεστείς. Σωστά. Το δείπνο σου θα μπορούσε να σε κρεμάσει. Οπότε καθώς κάθεσαι να φας τον γκρίζο στιφάδο σου στο τρεμάμενο φως της φωτιάς, θυμήσου, κάθε μπουκιά είναι κίνδυνος. Αλλά τρως ούτως ή άλλως. Γιατί στο μεσαίωνα το φαγητό δεν θρέφει. Σε δοκιμάζει. Είναι βράδυ τώρα. Έχεις δουλέψει, υποφέρει και μόλις χώνεψες το ύποπτο στιφάδο σου. Μπορεί να νομίζεις ότι η μέρα ηρεμεί, αλλά μη χαλαρώνεις πολύ γιατί ο Θεός βλέπει. Το ίδιο και ο παπάς. Και η γειτόνισσα αγνή που θα σε καρφώσει απολύτως αν χάσεις τη λειτουργία. Στη μεσαιωνική Ευρώπη, η θρησκεία δεν είναι απλώς μέρος της ζωής. Είναι η ζωή. Η Εκκλησία ελέγχει το ημερολόγιο σου, τους νόμους σου, την εκπαίδευσή σου αν μπορείς να διαβάζεις, τη γέννησή σου, το γάμο σου, το θάνατό σου και όλα στο μεταξύ. Σκέψου την ως τον πνευματικό σου ιδιοκτήτη. Και είσαι πάντα πίσω στα ενίκια. Κάθε μέρα είναι δομημένη γύρω από τις καμπάνες προσευχής. Η καμπάνα της εκκλησίας του χωριού χτυπάει το πρωί, το μεσημέρι και τη νύχτα. Όχι επειδή οι άνθρωποι χρειάζονται υπενθυμίσεις, αλλά επειδή το να χάσεις την προσευχή είναι αμαρτία. Ξέχασες να υποκληθείς, αμαρτία. Έφαγες κρέας μια Παρασκευή, αμαρτία. Σκέφτηκες τη γυναίκα του γείτονά σου σε εκείνο το όνειρο, διπλή αμαρτία. Και ναι, η κόλαση είναι πολύ αληθινή. Ζωντανά αληθινή. Οι παπάδες την περιγράφουν με λαμπρές λεπτομέρειες, ποτάμια φωτιάς, λίμνες βραστού αίματος, δαίμονες με τρίενες και αιώνιοι θρήνοι. Αν η πανόλη δεν σε τρομάζει, η αιώνια καταδίκη σίγουρα θα το κάνει. Δεν μπορείς να διαβάσεις τη βίβλο μόνος σου γιατί είναι γραμμένη στα λατινικά, μια γλώσσα που προορίζεται για μοναχούς, κληρικούς και εκείνο το ευγενικό παιδί που είναι υπερβολικά καλό για το χώμα. Βασίζεσαι στην Εκκλησία να ερμηνεύει τα πάντα για σένα. Αυτό σημαίνει ότι αν ο παπάς πει ότι η αποτυχία της οδιάς σου οφείλεται στο ότι δεν προσευχήθηκες αρκετά δυνατά, λοιπόν βόρα να γονατίσεις πιο σκληρά. Η δεκάτη, το 1/10 από όλα όσα έχεις, είναι υποχρεωτική. Αν καλλιεργείς σιτάρι, δίνεις σιτάρι. Αν μεγαλώνεις κότες, δίνεις αυγά. Αν δεν έχεις τίποτα, συγχαρητήρια. Είσαι πνευματικά χρεοκοπημένος και οικονομικά καταδικασμένος. Διακοπές είναι ιερές μέρες. Δεκάδες από αυτές. Και ενώ προσφέρουν διαλύματα από την εργασία, δεν είναι για διασκέδαση. Είναι για παρακολούθηση λειτουργίας, νηστεία, εξομολόγηση αμαρτιών και υπενθύμηση στον εαυτό σου ότι η χαρά είναι επικίνδυνη απόλαυση. Το να αμφισβητείς την Εκκλησία είναι επικίνδυνο. Οι αιρετικοί καίγονται, οι μάγισσες πνίγονται, οι βλάσφημοι μαστιγώνονται και οι σκεπτικιστές μεταρρυθμίζονται γρήγορα. Οπότε περνάς από τις κινήσεις. Ψάλεις. Υποκλίνεσαι. Προσεύχεσαι ότι η ψυχή σου, αφού αντέξει αυτή τη βρώμικη ζωή, μπορεί επιτέλους να φτάσει στον παράδεισο, υποθέτοντας ότι ο παπάς σε συμπαθεί.
Γιατί στο Μεσαίωνα ο Θεός μπορεί να είναι ελεήμων, αλλά η Εκκλησία όχι τόσο. Αν νόμιζες ότι το να είσαι μεσαιωνικός χωρικός ήταν δύσκολο, δοκίμασε να το κάνεις ως γυναίκα. Όλη η βρωμιά, λιμός και φόβος, συντοκετός, υποταγή και κοινωνική αορατότητα. Στον Μεσαίωνα, το να είσαι γυναίκα είναι σαν να παίζεις σε δύσκολο επίπεδο χωρίς φίλτρα υγείας και χωρίς κουμπί επανεκκίνησης. Από τη γέννηση, το μονοπάτι ζωής ενός κοριτσιού είναι σχεδόν κλειδωμένο. Παντρέψου νέα, γένα παιδιά, υπηρέτα τον άντρα σου. Πέθανε κουρασμένη. Εκπαίδευση, μάλλον όχι. Εκτός αν είσαι από ευγενική οικογένεια και σταλείς σε μοναστήρι, η πνευματική σου ανάπτυξη σταματάει περίπου όταν μαθαίνεις να κάνεις βούτυρο και να μπαλώνεις χιτώνα. Ο γάμος συμβαίνει νωρίς. Πολύ νωρίς. Δεν είναι περίεργο να αραβωνιαστείς στα 12 και να μείνεις έγκυος στα 14. Δεν είναι για αγάπη. Είναι για γη, ζώα και συμμαχίες. Η γνώμη σου δεν απαιτείται. Μόλις παντρευτείς, είσαι βασικά ιδιοκτησία του συζύγου σου. Η δουλειά σου είναι να παράγεις κληρονόμους, να ταΐζεις όλους, να κρατάς το σπίτι να λειτουργεί και να μην παραπονιέσαι. Γιατί το παραπώνημα μπορεί να σε κάνει γκρινιάρα ή χειρότερα, μάγισσα. Αυτή η ετικέτα έρχεται με δωρεάν πνιγμό ή κάψιμο, ανάλογα με την τοπική μόδα. Ο τοκετός είναι λοταρία θανάτου. Δεν υπάρχει προγεννητική φροντίδα. Δεν υπάρχουν αποστηρωμένα εργαλεία. Δεν υπάρχει αναισθησία. Οι μέες κάνουν ομικρον με τόνο. Τι μπορούν. Αλλά ακόμη και μικρές επιπλοκές μπορούν να σημαίνουν θάνατο για τη μητέρα, το παιδί ή και τα δύο. Μερικές γυναίκες επιβιώνουν από 10 εγκυμοσύνες. Πολλές δεν επιβιώνουν από 2. Αλλά μην ανησυχείς, μόλις βγει το μωρό, η δουλειά σου αυξάνεται. Τώρα έχεις ένα κλαψιάρικο βρέφο σε μια γεμάτη ψήρες καλύβα και περιμένουν από σένα να το θυλάσεις, να μαγειρέψεις, να καθαρίσεις και να βοηθήσεις ακόμη στα χωράφια. Δεν παίρνεις διάλειμμα. Εσύ είσαι το διάλειμμα για όλους τους άλλους. Αν είσαι ανήπαντρη, είσαι ύποπτη. Αν είσαι χήρα, ευάλωτη. Αν είσαι ομιλητική, επικίνδυνη. Γυναίκες που δεν συμμορφώνονταν κατηγορούνταν συχνά για μαγεία. Ειδικά αν είχαν γνώση βοτάνων, δυνατή προσωπικότητα ή απλώς κοίταξαν κάποιον παράξενα μια βροχερή Τρίτη. Ακόμη και στην Εκκλησία, ο ρόλος σου είναι περιορισμένος. Οι μοναχές ζούσαν κάτω από αυστηρούς κανόνες, δεν μιλούσαν χωρίς άδεια. Δεν είχαν ελευθερία κίνησης και η πνευματική τους αξία ήταν πάντα κατώτερη από τους άντρες. Εν ολίγης, αν είσαι γυναίκα στο Μεσαίωνα, περιμένουν από σένα να αντέχεις, να υπακούς, να αναπαράγεις και να υποφέρεις σιωπηλά, ιδανικά χαμογελώντας. Γιατί ακόμη και σε εποχή καθολικής δυστυχίας, οι γυναίκες κάπως περίμεναν να υποφέρουν με χάρη. Μέχρι τώρα έχεις παλέψει με βρωμιά, πείνα, κοινωνική αδικία και πιθανώς μια κατσίκα. Αλλά ακριβώς όταν νομίζεις ότι η μέρα σου δεν μπορεί να γίνει χειρότερη, έρχεται η βία. Δυνατή. Αιματηρή και συχνά εντελώς αποδεκτή από μεσαιωνικά πρότυπα. Ας το ξεκαθαρίσουμε. Ο Μεσαίωνας δεν ήταν ειρηνικός. Η ιδέα του νόμου και της τάξης σήμαινε κυρίως «ελπίζω ότι ο τοπικός άρχοντας δεν είναι κακόκεφος». Η βία είναι παντού. Στο σπίτι, στους δρόμους, στο πεδίο μάχης, σε εκκλησιαστικές διαφορές και μερικές φορές στην ουρά του κοινοτικού φούρνου ψωμιού. Το έγκλημα είναι συχνό. Η τιμωρία βάναυση και η δικαιοσύνη είναι περισσότερο θεατρική τέχνη παρά προστασία. Κλέψεις μια φραντζόλα ψωμί, θα μπορούσες να χάσεις χέρι. Κατηγορηθείς για ψέμα, η γλώσσα σου μπορεί να τρυπηθεί. Κουτσομπολεύεις πολύ. Γνώρισε τη μάσκα της κακογλωσσιάς. Μια μεταλλική μάσκα δεμένη στο κεφάλι σου με μπάρα στο στόμα σου για διόρθωση, φυσικά. Ας πούμε ότι κατηγορείσαι για κάτι σοβαρό. Έρεση. Κλοπή. Μαγεία. Πώς αποδεικνύεις την αθωότητά σου? Με βασανιστήρια. Προφανώς. Καλώς ήρθες στη δίκη μέσω της δοκιμασίας. Μια εκδοχή. Βάζεις το χέρι σου σε βραστό νερό για να πάρεις μια πέτρα. Αν επουλωθεί χωρίς λίμωξη σε 3 μέρες, είσαι αθώος. Αν όχι, είσαι ένοχος. Άλλη επιλογή. Σε πετούν σε ποτάμι. Αν βουλιάξεις, είσαι αθώος και πιθανώς νεκρός. Αν επιπλεύσεις, είσαι ένοχος και θα τιμωρηθείς ούτως ή άλλως. Είναι σαν μεσαιωνικό τηλεπαιχνίδι όπου το έπαθλο είναι η επιβίωση και ο παρουσιαστής ριζώνει ενεργά εναντίον σου. Και αν καταδικαστεί σε θάνατο, αυτό είναι δημόσιο γεγονός. Οι εκτελέσεις γίνονται μπροστά σε ενθουσιώδη πλήθη, κρεμάσματα, αποκεφαλισμοί, καψίματα. Μερικές φορές οι άνθρωποι φέρνουν σνακ.
Είναι το μεσαιωνικό ισοδύναμο της καλωδιακής τηλεόρασης. Ενδοοικογενειακή βία, εντελώς κανονική. Οι σύζυγοι επιτρεπόταν ακόμη και αναμένονταν να πειθαρχούν τις γυναίκες και τα παιδιά τους. Καυγάδες στο δρόμο, συνηθισμένο. Θα μπορούσες να ξυλοκοπηθείς απλώς επειδή κοίταξες λάθος το άλογο ενός ευγενή. Και πόλεμος, πάντα σιγοβράζει. Τοπικές διαμάχες, εδαφικές διαφορές, θρησκευτικές σταυροφορίες. Κάποιος πάντα βαδίζει για να μαχαιρώσει κάποιον άλλον στο όνομα της τιμής του Θεού ή της βαρεμάρας. Η βία δεν είναι κατάρρευση της κοινωνίας στο Μεσαίωνα. Είναι η κοινωνία. Όλοι ζουν με τη συνεχή γνώση ότι η ζωή είναι εύθραυστη, η δικαιοσύνη αυθαίρετη και ο γείτονάς σου μπορεί να σου σπάσει το κεφάλι για ένα γουρούνι. Οπότε περπάτα προσεκτικά, κράτα τα μάτια σου χαμηλά και μη δείχνεις εμπιστοσύνη σε κανένα μερόπαλο. Σε αυτό το σημείο έχεις καταφέρει να περάσεις μέσα από τις ψήρες, τις βδέλες, τη δυστυχία χωρίς πλυντήριο και την απειλή της δημόσιας εξαγκιστρώσης. Αλλά τώρα έρχεται το τελικό κεφάλαιο των περισσότερων μεσαιωνικών ζωών, ένας πρώιμος και άδοξος θάνατος. Αν είσαι ζωντανός και ακόμη αναπνέεις μετά την ηλικία των 40, είσαι πρακτικά διασημότητα. Μπορεί ακόμη να αναφέρονται σε σένα ως ο γέρος, που είναι λιγότερο παρατσούκλι και περισσότερο στατιστικό θαύμα. Ας το αναλύσουμε. Το μέσο προσδόκιμο ζωής κυμαίνεται γύρω στα 30-40 χρόνια, αλλά αυτός ο αριθμός τραβιέται σημαντικά προς τα κάτω από τη βρεφική θνησιμότητα. Σχεδόν το μισό από όλα τα παιδιά πέθαιναν πριν φτάσουν τα 5. Ασθένεια, υποσιτισμός ή ένας κακός χειμώνας ήταν όλα όσα χρειάστηκαν. Δεν υπήρχαν εμβόλια, δεν υπήρχαν αντιβιωτικά, δεν υπήρχε ελπίδα. Αν επέζησες από την παιδική ηλικία, μπήκες στην ενηλικίωση ήδη εξαντλημένος. Η δουλειά άρχιζε μόλις μπορούσες να περπατήσεις όρθιος και στα 25 οι αρθρώσεις σου έτριζαν σαν πόρτα μοναστηριού. Μπορεί να έλειπαν αρκετά δόντια, ένα δάχτυλο και ο περισσότερος από τον αρχικό σου αισιοδοξία. Οι γυναίκες αντιμετώπιζαν ιδιαίτερα θανατηφόρο δοκιμασία. Τον τοκετό ήταν μια από τις κύριες αιτίες θανάτου για τις μεσαιωνικές γυναίκες. Δεν υπήρχε ανακούφιση πόνου. Δεν υπήρχε ιατρική παρέμβαση. Μόνο προσευχή, ζεστό νερό και κάποιος να κρατάει το χέρι σου ενώ αιμορραγούσε σε ένα κρεβάτι γεμισμένο άχυρα. Για τους άντρες, οι κίνδυνοι ήταν διαφορετικοί, αλλά εξίσου ανηλεείς. Αγροτικά ατυχήματα, λοιμώξεις από μικρές πληγές, μεθυσμένη οργή γείτονα, σταυροφορία που πήγε στραβά. Ακόμη και το περπάτημα στην αγορά θα μπορούσε να είναι επικίνδυνο αν συναντούσες βαριεστημένο ληστή ή θυμωμένο εισπράκτορα φόρων. Ο θάνατος θα μπορούσε επίσης να έρθει σιωπηλά από την Πανόλη, που μετέτρεπε πόλη σε κημητήρια μέσα σε μια νύχτα, ή από λοιμό, που θα μπορούσε να διαρκέσει ολόκληρες εποχές θαρεώνοντας ολόκληρα χωριά, ή από κακή τύχη, όπως το φαγητό χαλασμένου σιταριού και το πέρασμα των τελευταίων σου ωρών παραισθάνοντας και φωνάζοντας τους τοίχους. Και κηδείες, ήσουν τυχερός αν έπαιρνες μία. Τα σώματα θάβονταν συχνά γρήγορα για να αποφευχθεί η ασθένεια. Δεν υπήρχε ταρίχευση, δεν υπήρχαν γυαλισμένα φέρετρα, μόνο μια τρύπα, μερικές μουρμουρισμένες προσευχές και ένα ρηχό ύψωμα χώματος αν υπήρχε αρκετός χώρος στο νεκροταφείο της εκκλησίας. Οπότε ναι, στους μεσαιωνικούς καιρούς η ζωή ήταν βάναυση σύντομη και συνεχώς υποπολιορκία από το θάνατο σε όλες τις περιστασιακές του μορφές. Δεν πήγαινε στη σύνταξη. Απλώς σταματούσες να εμφανίζεσαι. Και μιλώντας για εξόδους, ας προχωρήσουμε στο τελικό σου κεφάλαιο. Το μεσαιωνικό όνειρο πεθαίνει. Λοιπόν, πώς ήταν η μέρα σου? Ξύπνησες στη βρωμιά, έκανες τις ανάγκες σου σε κουβά, βούρτσισες τα δόντια σου με επιθυμητή σκέψη, σχεδόν λιποθύμησες από την πείνα, δούλεψες μέχρι η σπονδυλική σου στήλη να κλαίει για έλεος, ξύστηκες μέσα από φαγουριστό μαλλί, προσευχήθηκες να μην πάθεις πανόλη και μόλις απέφυγες δημόσια εκτέλεση για το ότι έχεις σκίουρο. Καλώς ήρθες σε μια μέρα στη μεσαιωνική Ευρώπη. Ακόμη ονειρεύεσαι να γίνεις υπότης? Ξανασκέψου το. Αυτή η ρομαντικοποιημένη εκδοχή του Μεσαίωνα, γενναίοι παθάνδρες, ευγενικές κυρίες σε πύργους, ηρωικές μάχες και γιορτές σε καιρόφωτα μεγάλα αίθουσες, είναι μύθος γυαλισμένος από παραμύθια και βιβλία φαντασίας. Στην αλήθεια, ο μεσαιωνικός κόσμος ήταν τραχής, σκληρός και βαθιά άδικος. Η ιεραρχία ήταν τα πάντα. Αν γεννήθηκες φτωχός, έμεινες φτωχός. Αν γεννήθηκες πλούσιος, συγχαρητήρια. Είχες καλύτερες πιθανότητες επιβίωσης. Αλλά ήσουν ακόμη μια κακή σούπα μακριά από δυσεντερία και βιαστική ταφή. Ακόμη και οι ευγενείς δεν ήταν άτρωτοι στη δυστυχία. Τα κάστρα ήταν ρευματιασμένα πέτρινα ψυγεία γεμάτα ψήρες, καπνό και πολιτικά παρακινημένους γάμους. Σίγουρα είχες μια γούνινη κάπα και ένα κύπελο κρασί,
αλλά επίσης 50% πιθανότητα να πεθάνει σε μάχη ή από μολυσμένη σχίδα. Όχι ακριβώς πολυτέλεια. Οι απλούστεροι καιροί δεν ήταν απλοί. Ήταν ανηλεείς. Όλα διαρκούσαν περισσότερο. Όλα πονούσαν περισσότερο. Όλα, από τον τοκετό μέχρι το μάσιμα, είχαν συνέπειες. Η ζωή ήταν επιβίωση, όχι ευχαρίστηση. Κι αν βρίσκες μια ήσυχη στιγμή να σκεφτείς, να ονειρευτείς, να φανταστείς κάτι καλύτερο, δεν υπήρχε πολλά που μπορούσες να κάνεις με αυτό. Δεν υπήρχε κοινωνική κινητικότητα. Δεν υπήρχε σύγχρονη ιατρική. Δεν υπήρχε ίντερνετ για να γκουγκλάρεις τι είναι αυτό το περίεργο εξάνθημα. Έζησες, υπέφερες, δούλεψες και πέθανες μέσα σε ακτίνα 10 μιλίων από εκεί που γεννήθηκες. Αλλά εδώ είναι το πιο τρελό μέρος. Μέσα από όλα αυτά, οι άνθρωποι ακόμη γελούσαν, τραγουδούσαν τραγούδια, έλεγαν ιστορίες, ερωτεύονταν και βρίσκαν νόημα. Όχι επειδή η ζωή ήταν εύκολη, αλλά επειδή οι άνθρωποι είναι πεισματάριδες έτσι. Ακόμη και στα σκοτεινότερα κεφάλαια, έκαναν χώρο για φως. Οπότε απόψε, όταν γλιστράς στο καθαρό κρεβάτι σου με ανατομικό στρώμα, αντιβιωτικά και κεντρική θέρμανση, ίσως πεις ένα σιωπηλό ευχαριστώ στο σύγχρονο κόσμο και στους προγόνους σου που πολέμησαν ποντίκια, λοιμό και φεουδαρχία για να μην χρειαστεί εσύ. Πολύ πριν γίνει η Εκατερίνη η Μεγάλη, αυτοκράτηρα όλων των Ρώσων, κυρία μεταρρυθμίσεων και εικόνα φιλοδοξίας, ήταν απλώς η Σοφία. Γεννήθηκε Σοφία Φρεδερίκα Αυγούστα φον Άνχαλτ, Τσέρμπστ το 1729. Ήταν κόρη μιας σχετικά άγνωστης γερμανικής πριγκιπικής οικογένειας. Το μικροσκοπικό δουκάτο της στην Πομερανία προσέφερε λίγα σε όρους δύναμης. Αλλά η ίδια η Σοφία είχε κάτι που κανένας τίτλος δεν μπορούσε να προσφέρει: μεγάλη ευφυΐα, ανηλεή γοητεία και μια σιωπηλή και όμενη πείνα για μεγαλείο. Η ανατροφή της ήταν αυστηρή. Η μητέρα της, Γιωχάννα, ήταν ψυχρή και υπολογιστική, όχι ζεστή η μητρική φιγούρα, αλλά κοινωνική αναρριχήτρια μανιακή με το στάτους. Ο πατέρας της Σοφίας, πρόσος αξιωματικός, ήταν περισσότερο απόμακρος παρά πειθαρχικός. Από μικρή ηλικία η Σοφία έμαθε να περπατάει στη λεπτή γραμμή μεταξύ υπακοής και πονηριάς. Διάβαζε βουλημικά, μιλούσε πολλές γλώσσες και έμαθε πως να παρατηρεί ένα δωμάτιο πριν μιλήσει μέσα δεξιότητες που σύντομα θα γίνονταν εργαλεία επιβίωσης σε μία από τις πιο βάναυσες αυλές της Ευρώπης. Όταν η Ρωσίδα αυτοκράτηρα Ελισάβετ Πετρόβνα άρχισε να ψάχνει σύζυγο για τον κληρονόμο της, Μεγάλο Δούκα Πέτρο, κοίταξε πέρα από τα σύνορα της Ρωσίας. Ο ίδιος ο Πέτρος ήταν γερμανικής καταγωγής και η αυτοκράτηρα Ελισάβετ πίστευε ότι μια ξένη νύφη ευπλάστη και ευγνώμων θα ήταν πιο εύκολο να ελεγχθεί. Η Σοφία τέριαζε τέλεια στο προφίλ, ευγενικό αίμα, λουθυρανική πίστη που θα αναγκαζόταν να εγκαταλείψει και φήμη για χάρη και ταπεινότητα. Μόλις 14 ετών, η Σοφία κλήθηκε στη Ρωσία. Έφτασε στην παγωμένη πρωτεύουσα της Αγίας Πετρούπολης το 1744, φορώντας λεπτά γερμανικά υφάσματα και διπλωματικό χαμόγελο. Η μητέρα της την έσπρωξε μπροστά σαν πιόνι σκακιού. Η Σοφία, όμως, είχε το δικό της παιχνίδι στο μυαλό. Για να γίνει αποδεκτή στη ρωσική κοινωνία, μετατράπηκε στην Ορθοδοξία, παίρνοντας το όνομα Εκατερίνη Αλεξίευνα. Η τελετή ήταν δημόσια, συμβολική και που άλλαξε τη ζωή. Δεν άλλαζε απλώς θρησκεία. Έκαιγε τη γέφυρα πίσω της, μπαίνοντας σε ξένη αυτοκρατορία χωρίς δρόμο επιστροφής. Κανένας που παρακολουθούσε εκείνο το ήσυχο εφηβικό κορίτσι με γουνότριμο παλτό δεν θα μπορούσε να προβλέψει τι θα ερχόταν στη συνέχεια: προδοσία, επανάσταση, διαφωτισμό και αυτοκρατορία. Αλλά από τη στιγμή που η Σοφία πάτησε το πόδι της στη ρωσική αυλή, σταμάτησε να είναι πιόνι και άρχισε να σχεδιάζει πως να γίνει βασίλισσα. Ο γάμος της Εκατερίνης με το Μεγάλο Δούκα Πέτρο σκοπός είχε να εξασφαλίσει τη θέση της στη ρωσική βασιλεία. Αλλά από την πρώτη στιγμή ένιωθε περισσότερο σαν κλουβί παρά κορώνα. Ο Πέτρος, κληρονόμος του ρωσικού θρόνου, δεν ήταν ο γοητευτικός πρίγκιπας των παραμυθιών. Αδέξιος. Ανώριμος και αιμονικός με τους παιχνιδοστρατιώτες, ενδιαφερόταν πολύ περισσότερο να παίζει πολεμικά παιχνίδια στα δωμάτια του παρά να κυβερνά αυτοκρατορία ή να δείχνει στοργή στη νέα γυναίκα του. Κάποιες μαρτυρίες προτείνουν ακόμη ότι αρνιόταν να καταναλώσει το γάμο για χρόνια. Είχε ως είδωλό του τον Φρυδερίκο τον Μέγα της Προσίας και αγανακτούσε με τη ρωσική αυλή που τον είχε υιοθετήσει. Αντίθετα, η Εκατερίνη αγκάλιασε τη Ρωσία με άγρια αποφασιστικότητα. Έμαθε τη γλώσσα, μελέτησε την ιστορία της και απομνημόνευσε ορθόδοξα τελετουργικά. Ήθελε να ανήκει.
Ο Πέτρος ήθελε να δραπετεύσει. Αυτή η αναντιστοιχία δεν ήταν μόνο συναισθηματική. Ήταν πολιτική. Η ρωσική αυλή ήταν φιδαμιά από κουτσομπολιά παράνοια και βάναυσα παιχνίδια εξουσίας. Η αυτοκράτηρα Ελισάβετ εξακολουθούσε να κυβερνά με απόλυτη εξουσία, αλλά η υγεία της παρακμάζει. Όλοι ήξεραν ότι ερχόταν μετάβαση και όλοι είχαν δική τους ατζέντα. Η Εκατερίνη παρακολουθείται συνεχώς. Τα γράμματά της διαβάζονται, οι φιλίες της παρακολουθούνται και κάθε κίνησή της εξετάζεται με προσοχή. Δεν μπορεί να εμπιστευτεί τον άντρα της, τη μητέρα της που εξακολουθεί να της ψιθυρίζει στο αυτί για λογαριασμό ξένων συμφερόντων, ούτε καν τους υπηρέτες της. Σε αυτόν τον κόσμο, οι συμμαχίες θα μπορούσαν να μετατραπούν σε κατηγορίες μέσα σε μια νύχτα. Αλλά η Εκατερίνη δεν είναι ανόητη. Μαθαίνει να παίζει τα παιχνίδια της αυλής σιωπηλά, καλλιεργώντας συμμάχους στις σκιές. Γοητεύει στρατιωτικούς αξιωματικούς, κάνει φίλους με μελετητές και αναπτύσσει φήμη για αξιοπρέπεια και αυτοσυγκράτηση, μια έντονη αντίθεση με τα παιδιάστικα ξεσπάσματα του συζύγου της και την ανοιχτή περιφρόνησή του για τις ρωσικές παραδόσεις. Πίσω από κλειστές πόρτες, η Εκατερίνη αρχίζει να διαβάζει στοχαστές του διαφωτισμού όπως το Βολτέρο και το Μοντεσκέ. Ενώ άλλοι τη βλέπουν ως νέα σύζυγο, εκείνη χτίζει όραμα όχι μόνο για τον εαυτό της, αλλά για τη Ρωσία, ένα έθνος δύναμης εκπαίδευσης και λογικής. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Όσο περισσότερο ζει ο Πέτρος, τόσο περισσότερο η Εκατερίνη παραμένει σε αδράνεια, μια αδύναμη σύζυγος σε έναν άντρα κατάλληλο να κυβερνήσει. Οπότε περιμένει, παρατηρεί και σχεδιάζει. Ξέρει ότι ο ρωσικός θρόνος δεν θα κληρονομηθεί. Θα πρέπει να αρπαχτεί. Το 1762, μετά από σχεδόν 2 δεκαετίες αναμονής, παρακολούθησης και σιωπηλών ελιγμών, η Εκατερίνη βλέπει την ευκαιρία της και την αρπάζει με κόβει την ανάσα ακρίβεια. Η αυτοκράτηρα Ελισάβετ είχε πεθάνει και ο Πέτρος. Τώρα Πέτρος Τρίτος ήταν επιτέλους τσάρος. Αλλά η βασιλεία του άρχισε να ξυλώνεται σχεδόν αμέσως. Σε λίγους μόλις μήνες, ο Πέτρος εχθρεύτηκε την εκκλησία, προσέβαλε την αριστοκρατία, εξύβρισε το στρατό και έδωσε επένους στην Προσία, παλιό εχθρό της Ρωσίας. Αντέστρεψε βασικές πολιτικές, ταπείνωσε τον κλήρο και μιλούσε ανοιχτά για διαζύγιο από την Εκατερίνη για να παντρευτεί την ερωμένη του. Η αυλή, ήδη επιφυλακτική με την ασταθή συμπεριφορά του, έγινε παγερή. Ο στρατός γεμάτος στρατηγούς πιστούς στην Εκατερίνη. Γκρίνιαζε στους διαδρόμους. Ακόμη και οι συνηθισμένοι Ρώσοι, ευσεβείς και πατριώτες, έβλεπαν τον Πέτρο ως ξένο μαριονέτα που κοροϊδεύει τις παραδόσεις τους. Η Εκατερίνη, παρακολουθώντας όλα αυτά να ξετυλίγονται, έκανε την κίνησή της. Τον Ιούλιο του ίδιου έτους, ενώ ο Πέτρος ήταν στο καλοκαιρινό παλάτι του, η Εκατερίνη εξαπέλυσε ανέμακτο πραξικόπημα. Υποστηριζόμενη από βασικούς στρατιωτικούς αξιωματικούς συμπεριλαμβανομένου του εραστή της Γρηγορίου Ορλόφ και των επιδραστικών αδελφών του, καβάλισε μέσα από την Αγία Πετρούπολη με πλήρη εμβλήματα, ανακηρύχθηκε αυτοκράτηρα Εκατερίνη Δεύτερη και κέρδισε την πίστη της ισχυρής αυτοκρατορικής φρουράς. Ο Πέτρος, πιασμένος στον ύπνο και χωρίς συμμάχους, παραδόθηκε μέσα σε λίγες μέρες. Πάρθηκε υποκράτηση και λίγο μετά βρέθηκε νεκρός υπό μυστηριώδεις συνθήκες. Επίσημα αναφέρθηκε ως αιμορροειδικός κολικός. Ανεπίσημα ήταν δολοφονία. Η Εκατερίνη ήταν τώρα αυτοκράτηρα. Όχι από γέννηση, όχι από γάμο, αλλά από θέληση ευφυΐα και θράσος. Ήταν πρωτοφανές. Μια ξενογεννημένη γυναίκα χωρίς νόμιμη αξίωση είχε πάρει το ρωσικό θρόνο χωρίς μία μόνο μάχη. Αλλά η πραγματική πρόκλησή της μόλις άρχιζε. Έπρεπε να μετατρέψει εκείνη την τολμηρή αρπαγή εξουσίας σε μόνιμη κληρονομιά. Θα τη δεχόταν η Ρωσία, θα τη σεβόταν η αριστοκρατία, θα μπορούσε να κρατήσει την αυτοκρατορία ενωμένη χωρίς να πέσει θύμα της ίδιας μοίρας με τον άντρα της. Η Εκατερίνη καταλάβαινε ότι η εξουσία που αποκτάται μέσω ίντριγκας θα μπορούσε να χαθεί εξίσου εύκολα. Χρειαζόταν να κυβερνήσει όχι ως συνωμότισσα, αλλά ως οραματίστρια. Και έτσι άρχισε η μεταμόρφωσή της από προσεκτική συνωμότισσα σε μεταρρυθμίστρια αυτοκράτηρα. Μια που θα επανασχεδίαζε σύνορα, θα αγκάλιαζε το διαφωτισμό και θα επαναπροσδιόριζε τι σήμαινε να είσαι γυναίκα στην εξουσία. Μόλις η Εκατερίνη απέκτησε την κορώνα, θα μπορούσε να είχε ηρεμήσει στην εξουσία της. Αλλά δεν το έκανε. Είχε κάτι μεγαλύτερο στο μυαλό από το απλώς να κάθεται σε θρόνο. Ήθελε να μεταμορφώσει τη Ρωσία. Και όχι μόνο στρατιωτικά ή πολιτικά, αλλά διανοητικά. Ενώ ο Πέτρος λάτρευε τον Φρυδερίκο τον Μέγα και τους παιχνιδοστρατιώτες, η Εκατερίνη λάτρευε τον Βολτέρο.
τον τιντερό και τους τολμηρούς στοχαστές του διαφωτισμού. Πίστευε στη λογική πρόοδο, εκπαίδευση και τον ρόλο του μονάρχη ως υπηρέτη του λαού, ακόμη κι αν η ίδια κυβερνούσε με απόλυτη εξουσία. Η Εκατερίνη δεν απλώς διάβαζε φιλοσοφία διαφωτισμού. Τι ζούσε! Αλληλογραφούσε άμεσα με τον Βολτέρο για πάνω από 15 χρόνια, κολακεύοντας τον ενώ υπερασπιζόταν την αυταρχία της. Προσκάλεσε τον τιντερό στην αυλή της και ακόμη αγόρασε ολόκληρη τη βιβλιοθήκη του για να τον υποστηρίξει οικονομικά. Πίσω από κλειστές πόρτες σκυβόταν πάνω σε νομικά κείμενα, συζητούσε μεταρρυθμίσεις και διαμόρφωνε πολιτικές για εξυγχρονισμό της αυτοκρατορίας. Οι πρώτες χρόνια της βασιλείας της ήταν γεμάτες προσπάθειες κωδικοποίησης του ρωσικού δικαίου. Σχημάτισε την Νομοθετική Επιτροπή το 1767, ένα φιλόδοξο έργο που σκοπεύε να ξαναγράψει ολόκληρο το νομικό κώδικα της Ρωσίας. Το δικό της Νακάζ, η οδηγία, ήταν πολιτικό μανιφέστο μεταμφιεσμένο, ένα που μιλούσε για ισότητα ενώπιον του νόμου, τους κινδύνους του βασανισμού και την ευθύνη των ηγετών να υπηρετούν το κοινό καλό. Για αυτοκράτηρα στη Ρωσία του 18ου αιώνα, ήταν ριζοσπαστικό. Αλλά τα ιδανικά του διαφωτισμού έπρεπε να επιβιώσουν στις πραγματικότητες της Ρωσίας, μια τεράστια φεουδαρχική, βαθιά συντηρητική γη που κυβερνούνταν από ευγενείς που τους άρεσαν οι Σέρβοι τους ακριβώς εκεί που ήταν, κάτω από αυτούς. Η Εκατερίνη το ήξερε αυτό. Ενώ υπερασπιζόταν τη μεταρρύθμιση, κινούνταν προσεκτικά. Κατάργησε μερικές μορφές βασανισμού, επέκτηνε την πρόσβαση σε κοσμική εκπαίδευση και έχτισε σχολεία και βιβλιοθήκες. Αλλά επίσης επιβεβαίωσε τον έλεγχο της αριστοκρατίας πάνω στους σερβούς τους για να τους κρατήσει πιστούς. Αυτή ήταν η ισορροπία της Εκατερίνης, φιλόσοφος βασίλισσα δημόσια, πρακτική αυτοκράτηρα ιδιωτικά. Περπατούσε σε τεντωμένο σχοινί μεταξύ ιδεολογίας και επιβίωσης, μεταξύ των λαμπερών σαλονιών του Παρισιού και της σκληρής πολιτικής της Μόσχας. Το όραμά της για τη Ρωσία ήταν τολμηρό, αλλά πάντα υπολογισμένο. Από πολλές απόψεις, η Εκατερίνη δεν προσπαθούσε να κάνει τη Ρωσία ευρωπαϊκή. Προσπαθούσε να κάνει τη Ρωσία σύγχρονη με τους δικούς της όρους. Και αυτό σήμαινε μεταρρύθμιση. Ναι, αλλά με σιδερένια αγροθιά μέσα σε βελούδινο γάντι. Η Εκατερίνη δεν αρκεί το να μεταρρυθμίσει τη Ρωσία από μέσα. Ήθελε να την επεκτείνει προς τα έξω, να την κάνει αυτοκρατορία άξια φόβου, θαυμασμού και φθόνου. Εκεί που ο Πέτρος ο Μέγας είχε ανοίξει παράθυρο προς τη Δύση, η Εκατερίνη σκόπευε να γκρεμίσει τους τοίχους. Κάτω από την ηγεσία της, τα σύνορα της Ρωσίας εκτάθηκαν περισσότερο από ποτέ πριν. Διεξήγαγε πολέμους όχι μόνο για να υπερασπιστεί την κορώνα της, αλλά για να ανασχηματίσει το χάρτη της Ευρώπης. Μία από τις πιο σημαντικές εκστρατείες της ήταν εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αυτοί οι πόλεμοι, που διεξήχθησαν σε κύματα καθ' όλη τη δεκαετία του 1760 και 1770, δεν αφορούσαν απλώς το έδαφος. Αφορούσαν την επιρροή. Η Εκατερίνη έβλεπε τον εαυτό της ως απελευθερώτρια των Ορθόδοξων Χριστιανών που ζούσαν κάτω από μουσουλμανική κυριαρχία και ως δίκαιη προστάτηδα της Ανατολικής Ευρώπης. Κάτω από στρατηγούς όπως ο Αλέξανδρος Σουβόροφ και ο Γρηγόριος Ποτιόμκιν. Η Ρωσία κατέλαβε βασικές περιοχές συμπεριλαμβανομένης της Κριμαίας, της βόρειας ακτής της Μαύρης Θάλασσας και πρόσβαση σε λιμάνια ζεστών υδάτων, κάτι που οι Ρώσοι τσάροι λαχταρούσαν για γενιές. Αυτές οι νίκες δεν ήταν απλώς στρατιωτικές, ήταν συμβολικές. Με κάθε κατάκτηση, η Εκατερίνη έστελνε μήνυμα: η Ρωσία δεν ήταν πια η μακρινή, καθυστερημένη ξαδέλφη της Ευρώπης. Ήταν η πυρωτική δύναμη. Στράφηκε επίσης προς τα δυτικά. Σε μια σειρά από συμφωνίες και διπλωματικούς ελιγμούς, η Εκατερίνη συμμετείχε στους διαμελισμούς της Πολωνίας, χωρίζοντας την παλεύουσα Πολώνο, Λιθουανική Κοινοπολιτεία μαζί με την Αυστρία και την Πρωσία. Μέχρι το τέλος του τρίτου διαμελισμού το 1795, η Πολωνία είχε σβηστεί από το χάρτη και η Ρωσία διεκδίκησε τεράστιες νέες γέες και εκατομμύρια νέους υπηκόους. Αλλά η Εκατερίνη δεν κατέκτησε μόνο με στρατούς. Απίκησε επίσης με ιδέες. Χτίστηκαν νέες πόλεις. Επεκτάθηκαν εμπορικές διαδρομές. Γερμανοί έπικοι προσκλήθηκαν να καλλιεργήσουν ρωσικές γέες. Η αυτοκρατορία έγινε μοσαϊκό από την παγωμένη Βαλτική μέχρι τις λιακάδες ακτές της Μαύρης Θάλασσας. Και καθ' όλη αυτή τη διάρκεια, η Εκατερίνη παρέμενε η κεντρική δύναμη, διαβάζοντας αναφορές, εκδίδοντας διαταγές και προσωπικά επιβλέποντας το σχήμα της διευρυνόμενης αυτοκρατορίας της. Οι κριτικοί θα την κατηγορούσαν ότι ήταν δίψα για εξουσία, ακόμη και ιμπεριαλιστική. Αλλά για την Εκατερίνη, η επέκταση δεν ήταν φιλοδοξία. Ήταν πεπρωμένο. Ένας μεγάλος ηγέτης πίστευε μετρούνταν όχι μόνο από ιδέες αλλά από σύνορα.
Δεν ήθελε απλώς να κυβερνήσει τη Ρωσία. Ήθελε να την ανακατασκευάσει ως πολιτισμένη αυτοκρατορία που θα φοβούνταν οι εχθροί της, θα σεβόταν η ομότιμή της και θα ήταν πιστή μόνο σε εκείνη. Παρά όλη την εξυπνάδα και δύναμή της, η Εκατερίνη η Μεγάλη ήταν εξίσου διάσημη για αυτό που συνέβαινε πίσω από τις πόρτες του παλατιού. Και όχι, δεν ήταν όλα ψιθυρισμένα σε βιβλιοθήκες. Η ιδιωτική ζωή της Εκατερίνης έγινε μια από τις πιο συζητημένες πτυχές της βασιλείας της. Είχε εραστές, όχι έναν ή δύο, αλλά μια προσεκτικά επιμελημένη παρέλαση από αυτούς πολλούς δεκαετίες νεότερους, συχνά όμορφους και μερικές φορές πολιτικά επιδραστικούς. Δεν τους έκρυβε. Στην πραγματικότητα, συχνά τους ανταμείβε με τίτλους, κτήματα και συντάξεις αν συμπεριφέρονταν καλά. Αν όχι, απολύονταν σιωπηλά, μερικές φορές με ευγενικό ευχαριστώ και προαγωγή. Ανάμεσα στους πιο σημαντικούς από αυτούς τους εραστές ήταν ο Γρηγόριος Ποτιόμκιν. Άντρας τόσο έξυπνος όσο και τολμηρός. Η σχέση τους θόλωσε τις γραμμές μεταξύ ρομάντζου, πολιτικής και εταιρικότητας. Κάποιοι ιστορικοί πιστεύουν ότι μπορεί ακόμη να παντρεύτηκαν κρυφά. Μαζί διαμόρφωσαν στρατιωτικές εκστρατείες, απικιστικά έργα και τη μεταμόρφωση της Νότιας Ρωσίας. Ο Ποτιόμκιν δεν ήταν απλός εραστής. Ήταν συγκυβερνήτης της από πολλές απόψεις. Παρόλα αυτά, η Ευρώπη δεν μπορούσε να παραβλέψει το σκάνδαλο. Κουτσομπολιά στροβιλίζονταν. Σατυρικά φυλάδια τη ζωγράφιζαν ως λάγνα. Ακόρεστη, ακόμη και παράφρονα. Και μετά το θάνατό της, οι φήμες έγιναν μόνο χειρότερες. Η πιο διαβόητη ήταν η εντελώς ψεύτικη και αηδιαστική ιστορία με άλογο, που διέδιδαν οι εχθροί της για να λερώσουν την κληρονομιά της. Αλλά γιατί αυτή η αιμονή? Απλό. Η Εκατερίνη ήταν γυναίκα που ασκούσε εξουσία χωρίς δισταγμό. Και σε έναν κόσμο που οι γυναίκες ηγέτιδες αναμένονταν να είναι είτε αγιεσπαρθένες είτε τραγικές φιγούρες, αρνήθηκε να παίξει τον ρόλο. Έζησε. Αγάπησε και κυβέρνησε με τους δικούς της όρους, και αυτό την έκανε επικίνδυνη. Ηρωνικά, ενώ οι κριτικοί της τη ζωγράφιζαν ως ανήθικη, η ίδια η Εκατερίνη ήταν βαθιά φιλοσοφική για την αγάπη και τη σεξουαλικότητα. Πίστευε ότι η ευχαρίστηση ήταν φυσικό μέρος της ζωής και ότι οι προσωπικές σχέσεις δεν χρειαζόταν να απειλήσουν τη δημόσια ευθύνη. Διαχώρισε το συναίσθημα από τη διακυβέρνηση, κατόρθωμα που λίγοι άντρες ηγέτες κατάφερναν. Στην πραγματικότητα, οι σχέσεις της ήταν συχνά στρατηγικές. Περιτριγύριζε τον εαυτό της με άντρες που ήταν πιστοί, ικανοί και πολιτικά χρήσιμοι. Και όταν έπαβαν να είναι, τους άφηνε να φύγουν συνήθως με χαμόγελο και γενναιόδορη σύνταξη. Η ερωτική ζωή της Εκατερίνης δεν αποδυνάμωσε την κυριαρχία της. Ήταν μέρος της στρατηγικής της. Ένα μείγμα πάθους και δύναμης που την έκανε αξέχαστη, ζηλευτή και φοβερή. Παρά όλη τη γοητεία και τον έλεγχό της, η βασιλεία της Εκατερίνης δεν ήταν χωρίς κίνδυνο. Και το 1773, αυτός ο κίνδυνος ήρθε με τη μορφή ενός γενιοφόρου Κοζάκου που λεγόταν Εμελιάν Πουγκατσόφ. Δεν ήταν συνηθισμένος επαναστάτης. Ο Πουγκατσόφ ισχυριζόταν ότι δεν ήταν άλλος από τον Πέτρο Τρίτο, τον νεκρό σύζυγο της Εκατερίνης. Σύμφωνα με αυτόν, είχε επιβιώσει από το πραξικόπημα και τώρα επέστρεφε για να διεκδικήσει τον θρόνο από τη Γερμανίδα σφετεριστή. Ήταν παράλογο. Ο Πέτρος είχε φύγει εδώ και καιρό. Αλλά για τις καταπιεσμένες και εξαντλημένες κατώτερες τάξεις της Ρωσίας. Ο ισχυρισμός δεν χρειαζόταν να είναι αληθινός. Χρειαζόταν απλώς να προσφέρει ελπίδα. Ο Πουγκατσόφ υποσχόταν απελευθέρωση, τέλος στην κρυποστασία, χαμηλότερους φόρους και γη για το κοινό λαό. Τα λόγια του άναψαν φωτιά σε όλη την περιοχή του Βόλγα. Ιδίως ανάμεσα στους Κοζάκους, χωρικούς και παλιούς πιστούς. Σε εποχή που η διαφορά ανάμεσα σε ευγενείς και Σέρβους είχε διευρυνθεί βάναυσα, οι υποσχέσεις του ακούγονταν σαν σωτηρία. Η εξέγερση Πουγκατσόφ έγινε η μεγαλύτερη αγροτική εξέγερση στη ρωσική ιστορία. Πόλεις κατελήφθησαν φρούρια, έπεσαν ευγενείς, φαγιάστηκαν. Για μια τρομακτική στιγμή, φαινόταν σαν η ίδια η αυτοκρατορία να μπορούσε να διαλυθεί. Η Εκατερίνη ταράχτηκε. Αυτός δεν ήταν ξένος πόλεμος που μπορούσε να κερδίσει με ιππικό και συνθήκες. Αυτή ήταν εξέγερση από μέσα, ο δικός της λαός να σηκώνεται ενάντια στο σύστημα που κυβερνούσε. Αλλά η Εκατερίνη δεν πανικοβλήθηκε. Ενήργησε. Έστειλε επαγγελματικές στρατιωτικές δυνάμεις να συντρίψουν ανηλαιώς την εξέγερση. Οι δυνάμεις του Πουγκατσόφ ιτήθηκαν το 1774. Συνελήφθη. Εκτέθηκε σε σιδερένιο κλουβί και τελικά αποκεφαλίστηκε στη Μόσχα δημόσια προειδοποίηση σε όλους όσους τολμούσαν να τον ακολουθήσουν. Στη συνέχεια, η Εκατερίνη διπλασίασε τάξη και έλεγχο.
Τα όνειρά της για απελευθέρωση των Σέρβων σήγησαν ήσυχα. Η εξέγερση της είχε δείξει τα όρια του διαφωτισμού σε χώρα ακόμη δεμένη από φεουδαρχία. Τώρα στηρίχτηκε περισσότερο στην αριστοκρατία, που προσέφερε πίστη σε αντάλλαγμα για απόλυτο έλεγχο των Σέρβων τους. Αυτό ήταν σημείο καμπής. Η αυτοκράτηρα που κάποτε παρέθετε Βολτέρο τώρα έδινε προτεραιότητα στη σταθερότητα έναντι της φιλοσοφίας. Η μεταρρύθμιση έγινε προσεκτική. Η επιτήρηση αυξήθηκε. Η εξέγερση, ακόμη και ψιθυρισμένη, έπρεπε να καταπνίγεται πριν πάρει ανάσα. Ο Πουγκατσόφ μπορεί να έχασε το κεφάλι του, αλλά άφησε πίσω προειδοποίηση που στοίχιωσε την Εκατερίνη, ότι η εξουσία χτισμένη πάνω σε ανισότητα θα μπορούσε να κρατήσει μόνο τόσο πριν η καταιγίδα έρθει να τα γκρεμίσει. Μέχρι την Εκατερίνη η Μεγάλη να πλησιάσει τα τελευταία χρόνια της ζωής της, είχε κυβερνήσει τη Ρωσία για πάνω από 3 δεκαετίες, περισσότερο από οποιαδήποτε γυναίκα ηγέτιδα στη ρωσική ιστορία. Από τη στιγμή που άρπαξε την εξουσία, είχε προκαλέσει προσδοκίες, αναδιαμορφώσει την αυτοκρατορία της και επαναπροσδιορίσει τι μπορούσε να είναι μια γυναίκα και ένας μονάρχης. Κάτω από τη βασιλεία της Εκατερίνης, η Ρωσία έγινε αληθινή ευρωπαϊκή δύναμη. Το έδαφος της επεκτάθηκε κατά πάνω από 200.000 τετραγωνικά μίλια, καταπίνοντας Κριμαία, μέρη της Πολωνίας και τμήματα της ακτής της Μαύρης Θάλασσας. Αυτές δεν ήταν απλώς στρατιωτικές νίκες. Ήταν στρατηγικές στροφές που εξασφάλιζαν λιμάνια ζεστών υδάτων και αναδιαμόρφωναν το εμπόριο. Αλλά η κληρονομιά της δεν σχεδιάστηκε μόνο στους χάρτες. Η Εκατερίνη άφησε επίσης πολιτιστικό αποτύπωμα. Βοήθησε να ιδρυθεί το Μουσείο Ερμιτάζ. Συγκέντρωσε μια από τις μεγαλύτερες συλλογές τέχνης στην Ευρώπη και αλληλογραφούσε με τους μεγαλύτερους στοχαστές του διαφωτισμού. Η αυλή της έγινε κέντρο κομψότητας, τέχνης και διανοητικής φιλοδοξίας. Σε χώρα που συχνά θεωρούνταν καθυστερημένη από τους Δυτικοευρωπαίους, η Εκατερίνη έβαλε τη Ρωσία σταθερά στον πολιτιστικό χάρτη. Εξυγχρόνισε την εκπαίδευση, ιδρύοντας σχολεία για κορίτσια και προώθησε την εκτύπωση βιβλίων. Εισήγαγε τον εμβολιασμό κατά της ευλογιάς στη Ρωσία, παίρνοντας ακόμη και δημόσια το εμβόλιο, η ίδια πράξη επιστημονικού θάρρους για την εποχή της. Όμως η βασιλεία της ήταν επίσης γεμάτη αντιφάσεις. Ενώ θαύμαζε τα ιδανικά του διαφωτισμού, δεν απελευθέρωσε ποτέ τους Σέρβους. Στην πραγματικότητα, επέκτηνε την κρυποστασία βαθύτερα στα εδάφη της Ρωσίας. Οι μεταρρυθμίσεις της, αν και εντυπωσιακές, παρέμειναν κυρίως από πάνω προς τα κάτω, σχεδιασμένες να γυαλίσουν την αυτοκρατορία χωρίς να μεταμορφώσουν πραγματικά τα θεμέλια της. Παρόλα αυτά, η κυβέρνηση της Εκατερίνης έφερε σταθερότητα και φιλοδοξία. Καταλάβαινε ότι η εξουσία δεν κληρονομείται. Κατασκευάζεται. Διαχειρίζεται και υπερασπίζεται συνεχώς. Κυβερνούσε όχι με θεϊκό δικαίωμα, αλλά με δύναμη θέλησης, πολιτική εξυπνάδα και ανηλεή υπολογισμό. Την αποκαλούσαν πολλά πράγματα. Εκμεταλλεύτρια, τύραννο μεταρρυθμίστρια, αποπλανήτρια. Αλλά πάνω από όλα, ήταν αποτελεσματική. Όταν πέθανε το 1796, η Ρωσία ήταν πλουσιότερη, μεγαλύτερη και πιο τρομερή από μικρον με τόνο. Τι είχε είναι για αιώνες. Άφησε πίσω έναν ασφαλή θρόνο, μια επεκταμένη αυτοκρατορία και έναν θρύλο που θα διαρκούσε για αιώνες. Η Εκατερίνη δεν απλώς βασίλευσε. Κυβέρνησε με διάνοια, στρατηγική και μια αδιαπραγμάτευτη λαβή στην ιστορία. Και κάνοντας έτσι, έγινε περισσότερο από αυτοκράτηρα. Έγινε μύθος. Παρά όλη την εξουσία, επέκταση και διαρκή κληρονομιά της, η Εκατερίνη η Μεγάλη ήταν ακόμη στην ουσία της γυναίκα που πλοηγούνταν σε κόσμο ανδρών και τον αναδιαμόρφωνε κατά την εικόνα της. Πίσω από τα αυτοκρατορικά πορτρέτα και τα κρατικά διατάγματα ήταν κάποια βαθιά συνειδητή του πόσο επισφαλής ήταν η θέση της. Δεν γεννήθηκε Ρωσίδα. Ήρθε στο θρόνο μέσω πραξικοπήματος. Κυβερνούσε αυτοκρατορία που δεν ήθελε γυναίκα επικεφαλής. Και όμως όχι μόνο άντεξε, ευδοκίμησε. Η Εκατερίνη δεν αρκέστηκε ποτέ να είναι διακοσμητική. Διάβαζε συνεχώς, έγραφε ατελείωτα και δεν σταματούσε ποτέ να μαθαίνει. Το καθημερινό της πρόγραμμα ήταν έντονο, ώρες ανάγνωσης αναφορών, αλληλογραφία με ξένες δυνάμεις, επεξεργασία κρατικών εγγράφων και διαχείριση αυλής γεμάτης αντίπαλες παρατάξεις. Δεν αρκούνταν απλώς να κάθεται στο θρόνο. Δούλευε τον θρόνο σαν κρατική που γεννήθηκε για αυτόν. Ήταν επίσης από πολλές απόψεις μόνη. Περιτριγυριζόταν από αυλικούς, εραστές και καλλιτέχνες, όμως έγραφε στα απομνημονεύματά της για το πόσο λίγους ανθρώπους μπορούσε πραγματικά να εμπιστευτεί. Ο γιος της Παύλος, τον οποίο δυσπιστούσε και κρατούσε μακριά από κρατικές υποθέσεις, μεγάλωσε σε άντρα που φοβόταν ότι θα ανέρεσε όλη την πρόοδό της.
Η μεγαλύτερη συναισθηματική της εταιρικότητα με τον Γρηγόριο Ποτιόμκιν έσβησε σε βαθιά φιλία, αλλά ο θάνατός του το 1791 άφησε πληγή που δεν επουλώθηκε ποτέ πραγματικά. Η Εκατερίνη διαμόρφωσε την εικόνα της προσεκτικά. Καταλάβαινε τη δύναμη της αφήγησης και τη χειριζόταν καλύτερα από τους περισσότερους μονάρχες της εποχής της. Ποζάρει ως μητέρα της Ρωσίας. Διαφωτισμένη μονάρχης, πολεμίστρια αυτοκράτηρα και εραστής των τεχνών. Αλλά κάτω από αυτούς τους ρόλους ήταν γυναίκα που είχε αντέξει απόρριψη, προδοσία, σκάνδαλο και εξέγερση. Και συνέχισε. Όταν πέθανε το 1796, άφησε πίσω αυτοκρατορία μεταμορφωμένη, αλλά και ερωτήματα. Θα μπορούσε να είχε κάνει περισσότερα για να τερματίσει την κρυποστασία, τα ιδανικά του διαφωτισμού τη συμβιβάστηκαν από την πολιτική, ήταν περισσότερο μεταρρυθμίστρια ή ηγέτιδα. Η ιστορία τη θυμάται με τον τίτλο που δεν έδωσε ποτέ στον εαυτό της, η Μεγάλη. Δεν ήταν επειδή ήταν άψογη, καλή ή δίκαιη. Ήταν επειδή πήρε εξουσία και την άσκησε με τους δικούς της όρους, σε χρόνο και τόπο που οι γυναίκες δεν υποτίθεται να έχουν καμία. Δεν φόρεσε απλώς την κορώνα. Ξαναέγραψε τι σήμαινε να την αξίζεις. Στα υγρά βάθη της ζούγκλας Τσιάπας, στο νότιο Μεξικό, τα ερείπια του Παλένκε ψιθυρίζουν ιστορίες από τον αρχαίο κόσμο το Μάγια. Επιβλητικοί ναοί υψώνονται πάνω από την κόμη, τα σβεστολιθικά πρόσωπά τους διαβρωμένα από το χρόνο αλλά ακόμη γεμάτα μυστικά. Και το 1994, ένα από αυτά τα μυστικά αποκαλύφθηκε. Ομάδα Μεξικανών αρχαιολόγων υπό την ηγεσία της Φάνι Λόπεθ Χιμένεθ ερευνούσε το ναό 13. Μια σχετικά μέτρια πυραμίδα δίπλα στον πιο διάσημο ναό των επιγραφών, το τάφος του ισχυρού βασιλιά Πακάλ του Μεγάλου. Ο ναός 13 δεν αναμενόταν να περιέχει πολλά, μέχρι που παρατήρησαν κάτι περίεργο. Ένα σφραγισμένο, κρυφό θάλαμο κάτω από τη δομή. Κανένας λοποδίτης δεν το είχε αγγίξει. Ήταν άθικτο. Όταν οι αρχαιολόγοι διέσπασαν και κατέβηκαν μέσα, βρήκαν έναν πέτρινο σαρκοφάγο να στέκεται σιωπηλά. Ο αέρας ήταν βαρύς με το βάρος αιώνων. Καθώς άνοιξαν το καπάκι, κόκκινη σκόνη σηκώθηκε σαν καπνός. Λαμπερή, σοκαριστικά κόκκινη. Το εσωτερικό ήταν καλυμμένο με κινάβαρη σε σκόνη, ένα τοξικό θιούχο υδράργυρο που χρησιμοποιούνταν τελετουργικά από τους μάγια. Και κοίτονταν μέσα σε αυτό το κατακόκκινο σύννεφο ο σκελετός μιας γυναίκας. Είχε ταφεί με φροντίδα και σεβασμό. Τα κόκαλά της ήταν εύθραυστα αλλά άθικτα. Το κρανίο της φορούσε ακόμη μια νεφριτένια μάσκα και το σώμα της περιβάλλονταν από ταφικές προσφορές, κολιέ, διαδήματα. Αυτιά όλα κατασκευασμένα από νεφρίτη και όστρακα. Όλα στην ταφή φώναζαν βασιλεία. Όμως δεν υπήρχε εγγεγραμμένο όνομα. Κανένα γλυφό δεν την ταύτιζε. Ήταν μία από τις πλουσιότερες γυναικείες ταφές που βρέθηκαν ποτέ στη Μεσοαμερική. Και όμως ήταν ολοκληρωτικό ένιγμα. Γιατί θαύτηκε σε κόκκινη σκόνη, ποια ήταν βασίλισσα Βιέρια, ή ίσως ακόμη η σύζυγος του Πακάλ, οι ερευνητές την αποκάλεσαν την κόκκινη βασίλισσα και το όνομα έμεινε. Αλλά ακόμη και με τη σύγχρονη εγκληματολογία, δεν μπορούσαν να πούν με βεβαιότητα ποια ήταν, μόνο ότι είχε ζήσει γύρω στον 7ο αιώνα, κατά τη χρυσή εποχή του Παλένκε. Σε αντίθεση με τους περισσότερους τάφους των Μάγια, ο δικός της είχε κρυφτεί αθίκτος και σκόπιμα απομονωμένος. Η ταφή της δεν ήταν απλώς τελετουργική. Ήταν πνευματική. Αυτή η γυναίκα δεν ήταν προορισμένη να θυμούνται με λέξεις. Ήταν προορισμένη να θυμούνται μέσω τελετουργίας, μέσω χρώματος και μέσω του μυστηρίου που άφησε πίσω της. Το πιο στοιχειωτικό χαρακτηριστικό του τάφου της κόκκινης βασίλισσας δεν ήταν τα νεφριτένια κοσμήματά της ούτε η σιωπή του σφραγισμένου θαλάμου. Ήταν η κόκκινη σκόνη. Ένα παχύ στρώμα κινάβαρη σε σκόνη κάλυπτε τα πάντα. Τον σαρκοφάγο τους τοίχους, τα κόκαλά της τα ακόμη και τις προσφορές γύρω της. Κόλλησε σαν αίμα στην πέτρα. Για τους Μάγια. Αυτό δεν ήταν ατύχημα. Το κινάβαρι, φτιαγμένο από συντριμμένο θιούχο υδράργυρο, ήταν μια από τις πιο ιερές και επικίνδυνες ουσίες του αρχαίου κόσμου. Το ζωντανό κόκκινο χρώμα του δεν ήταν απλώς οπτικά εντυπωσιακό. Συμβόλιζε το αίμα, την αναγέννηση και τη ζωτική δύναμη που συνέδεε τον ανθρώπινο και θεϊκό κόσμο. Το κόκκινο ήταν ιερό. Ήταν το χρώμα της αυγής, της θυσίας, της ζωής που αναδύεται από το θάνατο. Και δεν ήταν απλώς συμβολικό. Ήταν πνευματικό. Το να καλύπτει τους νεκρούς με κινάβαρη ήταν τελετουργία που σκοπό είχε να μεταμορφώσει το σώμα, διατηρώντας το όχι για την αιωνιότητα, αλλά για τη μετάβαση. Στην πίστη των Μάγια, ο θάνατος δεν ήταν το τέλος. Ήταν πέρασμα, διάσχιση σε άλλο κοσμικό επίπεδο. Και έτσι η κόκκινη βασίλισσα.
όποια κι αν ήταν προετοιμαζόταν όχι απλώς για ταφή αλλά για θεοποίηση. Αλλά υπάρχει άλλο επίπεδο σε αυτό. Το κινάβαρι είναι τοξικό. Η επαναλαμβανόμενη έκθεση μπορεί να οδηγήσει σε δηλητηρίαση από υδράργυρο, τρόμο, παραισθήσεις, ακόμη και θάνατο. Οι μάγια πιθανώς δεν καταλάβαιναν τη χημεία, αλλά αισθάνονταν τη δύναμή της. Ήταν ασταθείς, ισχυροί, επικίνδυνοι. Το να λούσεις το πτώμα σε αυτή ήταν να δηλώσεις ότι αυτός ο άνθρωπος δεν ήταν συνηθισμένος θνητός. Στο Παλένκε. Πολύ λίγοι θάβονταν με κινάβαρι. Ο Πακάλο Μεγάλος, ο ισχυρός βασιλιάς του οποίου η πυραμίδα κυριαρχεί στο μνημείο, ήταν ένας. Το σώμα του, όπως το δικό της, ήταν επίσης κορεσμένο στην κόκκινη σκόνη. Αυτή η λεπτομέρεια μόνη έβγαλε εικασίες. Ήταν η κόκκινη βασίλισσα η σύζυγός του, η μητέρα του η κάποια με ίσο θεϊκό στάτους, το κρανίο της είχε τοποθετηθεί πάνω σε στρώμα δέρματος τζάγκουαρ, άλλο ιερό σύμβολο. Γύρω της βελόνες οστών αλεπίδες οψιδιανού και μινιατούρες νεφριτένια ειδόλια, υπενήσονταν τελετουργίες που εκτελέστηκαν είτε κατά τη διάρκεια της ζωής της είτε προς τιμήν της στο θάνατο. Κάθε μέρος της ταφής της έλεγε ιστορία χωρίς λόγια. Ιστορία δύναμης τυλιγμένη σε μυστικότητα. Γυναίκα προετοιμασμένη να περάσει στον κάτω κόσμο όχι σε σιωπή αλλά σε τελετή βουτυγμένη στο χρώμα της θυσίας. Γύρω από τα κατακόκκινα λείψανα της κόκκινης βασίλισσας ήταν κόσμος σιωπής που σπάζει μόνο από τη λάμψη νεφρίτη βόστρακων και οψιδιανού. Αυτά δεν ήταν απλά διακοσμητικά. Ήταν προσφορές, το καθένα προσεκτικά επιλεγμένο για να τη συνοδεύσει στο ταξίδι προς τη μετά θάνατον ζωή των μάγια, τη Συμπάλμπα. Στα πλευρά της ήταν νεφριτένια κολιέ βαριά και κρύα. Οι γυαλισμένες επιφάνειές τους ακόμη λαμπερές μετά από 1300 χρόνια κάτω από το χώμα. Ο νεφρίτης δεν ήταν απλώς όμορφος. Ήταν ιερός. Οι μάγια τον θεωρούσαν σύμβολο αιώνιας ζωής. Αντιπροσώπευε το πράσινο του καλαμποκιού, τη ζωτικότητα της ζούγκλας και την ανάσα των θεών. Μόνο η ελίτ θαβόταν με νεφρίτη. Για την κόκκινη βασίλισσα. Κάλυπτε το στήθος τους καρπούς και τα αυτιά της σαφές σημάδι ότι στη ζωή άσκησε επιρροή, ίσως ακόμη και θεϊκή χάρη. Ένα από τα πιο στοιχειωτικά αντικείμενα ήταν η νεφριτένια ταφική μάσκα τοποθετημένη λεπτά πάνω στο πρόσωπό της. Σε αντίθεση με τις χρυσές νεκρόσιμες μάσκες της Αιγύπτου. Αυτή ήταν διακριτική, κατασκευασμένη από δεκάδες μικροσκοπικά μοσαϊκά πλακίδια διατεταγμένα να μιμούνται τις καμπύλες του κρανίου της. Η μάσκα εξυπηρετούσε τελετουργική λειτουργία, να προστατεύσει τη ψυχή, να διατηρήσει την ταυτότητα και να την παρουσιάσει ως θεϊκή στα μάτια των θεών. Σκορπισμένες κοντά στα κόκαλά της ήταν βελόνες από οστά ολεπίδες οψιδιανού και αντικείμενα από όστρακα. Αυτά θα μπορούσαν να ήταν εργαλεία τελετουργίας ή σύμβολα του στάτους της ως ιέρια, θεραπεύτρια ή βασιλική μητριάρχισσα. Μια καρφίτσα από οστό ήταν χαραγμένη, αχνή αλλά σκόπιμη. Μικρή ηχό της φωνής της, χαμένη στο χρόνο. Στα πόδια της και κατά μήκος των άκρων του τάφου ήταν κεραμικά δοχεία ακόμη σφραγισμένα, πιθανώς κάποτε γεμάτα με προσφορές. Φαγητό. Ποτό ή θυμίαμα για να συντηρήσει το πνεύμα της πέρα από το θάνατο. Οι μάγια πίστευαν ότι η μετά θάνατον ζωή ήταν ταξίδι επικίνδυνο, πολυεπίπεδο, γεμάτο προκλήσεις. Αυτά τα αντικείμενα δεν ήταν πολυτέλειες. Ήταν αναγκαιότητες. Ο τάφος αισθάνεται οικείος, όχι υπερφορτωμένος αλλά σκόπιμος. Δεν υπήρχε χρυσός. Δεν υπήρχαν άρματα. Δεν υπήρχε μεγαλοπρέπεια. Μόνο αντικείμενα επιλεγμένα με πνευματικό βάρος. Ήταν χάρτης για την ψυχή. Μέσω αυτών των θησαυρών ματιάζουμε πως οι μάγια καταλάβαιναν το θάνατο όχι ως οριστικότητα αλλά ως μετάβαση εξουσίας. Η κόκκινη βασίλισσα δεν θαύτηκε για να ξεχαστεί. Προετοιμαζόταν να ανέβει. Παρά όλο το μεγαλείο του τάφου της, η κόκκινη βασίλισσα άφησε πίσω ένα στοιχειωτικό κενό. Κανένα όνομα, καμία επιγραφή δεν στόλιζε τον σαρκοφάγο της. Κανένα γλυφό στους τοίχους δεν την ταύτιζε. Ήταν σαφώς κάποια ισχυρή. Αλλά ποια? Από τη στιγμή που άνοιξε ο τάφος στις μελετητές, άρχισαν να προσπαθούν να συνδέσουν τα κομμάτια. Η πιο πιστική θεωρία είναι ότι η κόκκινη βασίλισσα ήταν η Τσακμπούα Χάου, η σύζυγος του Κινίτς Χανάμπ Πακάλ, γνωστού σήμερα ως Πακάλο Μεγάλος, ο πιο διάσημος ηγέτης του Παλένκε. Η Τσακμπούα Χάου ήταν περισσότερο από απλή σύντροφος του Πακάλ. Γεννήθηκε στην αριστοκρατία και παντρεύτηκε στη βασιλική δυναστεία του Παλένκε σε νεαρή ηλικία. Γέννησε τουλάχιστον 3 γιους, όλοι με υψηλό στάτους, και έπαιξε βασικό τελετουργικό ρόλο κατά τη διάρκεια της βασιλείας του συζύγου της. Αν κάποιος μπορούσε να ταφεί με τέτοια τιμή, ήταν εκείνη.
Υποστηρίζοντας αυτή τη θεωρία, ήταν η τοποθεσία του τάφου μόλις λίγα πόδια μακριά από την ίδια τη μεγαλόπρεπη ταφή του Πακάλ στο ναό των Επιγραφών. Η εγκύτητα προτείνει σκόπιμο ζευγάρωμα, σύζυγος και σύζυγος, ηγέτες ακόμη και στο θάνατο. Και μετά υπάρχει το Κινάβαρι. Μόνο 2 ταφές στο Παλένκε βρέθηκαν με τόσο έντονη κάλυψη Κιναβαρίου, του Πακάλ και της κόκκινης βασίλισσας. Απίθανο να ήταν σύμπτωση. Αλλά εδώ το μυστήριο βαθαίνει. Τεστ DNA διεξήχθησαν και στις 2 σειρές λειψάνων με ελπίδα επιβεβαίωσης της σύνδεσης. Αλλά τα αποτελέσματα ήταν ασαφή. Τα κόκαλα της γυναίκας δεν έδειχναν άμεσο μητρικό δεσμό με τον Πακάλ. Αλλά αυτό δεν απέκλειε συζυγική σχέση. Άλλωστε, ο γάμος δεν απαιτεί κοινό αίμα. Κάποιοι υποστήριξαν ότι θα μπορούσε να ήταν η Σακούκ, η ισχυρή μητέρα του Πακάλ που κυβέρνησε το Παλένκε πριν εκείνος φτάσει σε ηλικία. Άλλοι προτείνουν ότι μπορεί να ήταν αρχιέρεια, η αδελφή ή βασιλική πρόγονος του οποίου το όνομα απλώς χάθηκε στη διάβρωση της ιστορίας. Παρόλα αυτά, τα στοιχεία δείχνουν πιο έντονα τη Τσακμπού Αχάου, βασίλισσα κατά τίτλο μητέρα βασιλιάδων και πνευματικό αντίστοιχο του Πακάλ. Η έλλειψη ονόματος μπορεί να μην είναι παράληψη. Μπορεί να ήταν σκόπιμη. Στη κοσμολογία των Μάγια, η ψυχή ζούσε όχι μέσω μνημείων αλλά μέσω τελετουργίας συμβόλου και των ψιθύρων της γης. Και έτσι η κόκκινη βασίλισσα παραμένει κρεμασμένη μεταξύ θρύλου και αλήθειας. Γυναίκα που κυβέρνησε, που θυμούνται όχι σε πέτρα αλλά σε ερυθρό και σιωπή. Για να καταλάβουμε την κόκκινη βασίλισσα, πρέπει να καταλάβουμε τον κόσμο από τον οποίο προήλθε. Κόσμο όπου οι γυναίκες των Μάγια, ειδικά οι βασιλικές, είχαν περισσότερη επιρροή από ομικρον με τόνο, τι πολλοί συνειδητοποιούν. Στον πολιτισμό των Μάγια, η πολιτική ήταν συχνά οικογενειακή υπόθεση. Οι βασιλικές γυναίκες δεν ήταν απλώς παθητικές σύντροφοι. Ήταν διπλωμάτισσες βιέριες και μεσίτες εξουσίας. Διεξήγαγαν τελετουργίες, χρηματοδότησαν ναούς και έπαιξαν κρίσιμους ρόλους στη διατήρηση της δυναστικής νομιμότητας. Οι γενεαλογίες τους ήταν πολιτικό κεφάλαιο που χρησιμοποιούνταν για να σφυριλατήσουν συμμαχίες και να εξασφαλίσουν αξιώσεις στο θρόνο. Πάρε τη Σακούκ για παράδειγμα, τη μητέρα του Πακάλ του Μεγάλου. Όταν ο θρόνος του Παλένκε έμεινε κενός, πήρε η ίδια την εξουσία και κυβέρνησε ως βασίλισσα αντιβασιλέας μέχρι ο γιος της να φτάσει σε ηλικία. Δεν ήταν κάτοχος θέσης. Ήταν ηγέτιδα με δικό της δικαίωμα, εκδίδοντας διατάγματα και επιβλέποντας κατασκευαστικά έργα. Χωρίς εκείνη, ο Πακάλ μπορεί να μην είχε ανέβει καθόλου. Και δεν ήταν ανομαλία. Σε όλο τον κόσμο των Μάγια. Σε μέρη όπως Γιαξιλάν, Νάραντο και Καλακμούλ. Επιγραφές δείχνουν γυναίκες να εκτελούν μεγάλες τελετές, να ασχολούνται με πολεμικά και διπλωματία. Και μερικές φορές να κυβερνούν ολοκληρωτικά. Συχνά απεικονίζονταν σε στήλες και τοιχογραφίες ντυμένες με περίτεχνα καλύματα κεφαλής και βασιλικά εμβλήματα, στεκόμενες δίπλα σε βασιλιάδες ως ίσες ή μερικές φορές πάνω από αυτούς. Τα λόγια τους χαραγμένα σε γλυφά. Τα ονόματά τους θυμούνταν μέχρι που δεν θυμούνταν. Μέχρι να φτάσουν οι Ισπανοί κατακτητές αιώνες αργότερα, μεγάλο μέρος αυτής της μνήμης είχε διαβρωθεί. Ο απικιακός φακός έβλεπε τις ηθαγενείς γυναίκες ως σιωπηλές φιγούρες σε κόσμο που κυριαρχούσαν οι άντρες. Αλλά η αρχαιολογία λέει διαφορετική ιστορία. Μία από πολύπλοκους ρόλους φύλων όπου η εξουσία διαπραγματευόταν, όχι απλώς κληρονομούνταν. Αυτό το πλαίσιο ρίχνει νέο φως στην κόκκινη βασίλισσα. Μπορεί να μην κυβέρνησε στο όνομα, αλλά η ταφή της πλούσια, ιερή και τοποθετημένη δίπλα στον Πακάλ, προτείνει ότι ήταν κεντρικός πυλώνας στη βασιλική τάξη. Η νεφριτένια μάσκα της δεν ήταν απλώς διάκοσμος. Ήταν σύμβολο ταυτότητας, εξουσίας που κρατήθηκε στη ζωή και προστατεύτηκε στο θάνατο. Η γενεαλογία της μπορεί να ήταν ακριβώς η κόλλα που συγκράτησε τη δυναστεία του Παλένκε. Στον πολιτισμό των Μάγια, μια βασίλισσα δεν ήταν απλώς βασίλισσα. Ήταν φρουρός ιερής γενεαλογίας, φωνή στην τελετουργία και συχνά η γέφυρα μεταξύ θεών και ανθρώπων. Η κόκκινη βασίλισσα μπορεί να είναι ανώνυμη, αλλά στον κόσμο της δεν ήταν ποτέ άφωνη. Η κόκκινη βασίλισσα δεν θαύτηκε απλώς με θησαυρούς. Θαύτηκε σε αρχιτεκτονική γεμάτη σκοπό, στρωμένη με κοσμολογία των Μάγια, τελετουργικό συμβολισμό και σκόπιμο σχεδιασμό. Ο τάφος της δεν ήταν απλώς τάφος. Ήταν πύλη προς την αιωνιότητα. Το σώμα της ανακαλύφθηκε μέσα στο ναό 13, μια από τις μικρότερες πυραμίδες στην καρδιά του Παλένκε. Όμως η εγκύτητά του με το ναό των Επιγραφών, το αναπαυτήριο του Πακάλ του Μεγάλου, είναι αποκαλυπτική. Αυτοί οι ναοί δεν χτίστηκαν τυχαία. Η τοποθέτησή τους ήταν ιερή, καθοδηγημένη από αστρολογία,
μύθο και δυναστική κληρονομιά. Ο ναός 13 υψώνεται με τρίο σε σύγκριση με το μεγαλοπρεπή γείτονά του. Αλλά κρύβει κάτι ακόμη πιο οικείο. Μια σφραγισμένη κρύπτη, ανέγγιχτη από λοποδίτες τέλεια διατηρημένη. Κατασκευάστηκε βαθιά μέσα στον πυρήνα του ναού, προσβάσιμη μόνο από μια απότομη στενή σκάλα. Η κάθοδος στον τάφο της αισθάνεται σχεδόν συμβολική, τελετουργικό ταξίδι προς τα κάτω στον κάτω κόσμο. Ο ίδιος ο θάλαμος είναι αυστηρός, φτιαγμένος από κομμένη πέτρα, σφραγισμένος σφιχτά για πάνω από 1300 χρόνια. Κανένα γλυφό ή τοιχογραφία δεν καλύπτει τους τοίχους. Κανένα περίτεχνο χάραγμα δεν λέει την ιστορία της. Αλλά ίσως αυτή η σιωπή είναι σκόπιμη. Αυτός ήταν χώρος όχι για τους ζωντανούς να ερμηνεύσουν, αλλά για τους νεκρούς να μεταμορφωθούν. Στο κέντρο, ο σαρκοφάγος της κάθεται σαν βωμός, κατασκευασμένος από ασβεστόλιθο. Αντυχεί το μεγαλοπρεπές πέτρινο φέρετρο του Πακάλ διπλανά. Ενώ το καπάκι του Πακάλ είναι διάσημα χαραγμένο με σκηνές κοσμικής αναγέννησης, ο τάφος της κόκκινης βασίλισσας είναι πιο συγκρατημένος. Η εστίαση είναι προς τα μέσα, στο σώμα, στο κινάβαρι, στην ίδια την τελετουργία του θανάτου. Και όμως υπάρχουν λεπτές αρχιτεκτονικές ενδείξεις που υπενήσονται νόημα. Ο τάφος είναι ευθυγραμμισμένος ανατολικά, δυτικά, συμβολικό μονοπάτι που αντικατοπτρίζει το ταξίδι του ήλιου από τη ζωή στο θάνατο. Ο θάλαμος είναι μικρός αλλά ισχυρός. Αισθάνεται σκόπιμος, προσωπικός, ιερό περίβλημα για κάποια που σεβόταν. Οι ναοί των Μάγια ήταν κοσμολογικά εργαλεία, γέφυρες μεταξύ των ουρανών της γης και του κάτω κόσμου. Το να ταφείς σε έναν σήμαινε να υψωθείς πέρα από τον ανθρώπινο κόσμο. Το αιώνιο σπίτι της κόκκινης βασίλισσας δεν ήταν μεταγενέστερη σκέψη. Ήταν προσεκτικά κατασκευασμένο άδυτο ο μέρος όπου ο θάνατος γινόταν μεταμόρφωση. Τα κόκαλά της στέκονται σε πέτρα, η ουσία της εκινάβαρη και η κληρονομιά της στην ίδια την αρχιτεκτονική. Ναός που μιλάει χωρίς λόγια, λέγοντάς μας ότι μετρούσε. Για τους αρχαίους Μάγια, ο θάνατος δεν ήταν το τέλος. Ήταν κατόφλι, ιερό πέρασμα στον κάτω κόσμο γνωστό ως η Μπάλμπα. Και για κάποια σαν την κόκκινη βασίλισσα. Αυτό το πέρασμα δεν ήταν μόνο πνευματικό. Ήταν πολιτικό, κοσμολογικό και βαθιά τελετουργικό. Οι ταφικές τελετουργίες ήταν προσεκτικά χορογραφημένα γεγονότα ριζωμένα στον μύθο και προοριζόμενα να καθοδηγήσουν την ψυχή μέσα από τις άπιστες τρώσεις του κάτω κόσμου. Κείμενα και εικονογραφία των Μάγια μας λένε ότι η Σιμπάλμπα δεν ήταν ειρηνική μετά θάνατον ζωή. Ήταν λαβύρινθος σκοταδιού, ποτάμια αίματος, δοκιμασίες και θεοί του θανάτου. Μόνο όσοι θάβονταν σωστά τελετουργικά προετοιμασμένοι και πνευματικά εξοπλισμένοι, θα μπορούσαν να κάνουν το ταξίδι επιτυχώς. Η κόκκινη βασίλισσα θαύτηκε τυλιγμένη σε κινάβαρη, εγκιβωτισμένη σε πέτρα και περιβαλλόμενη από προσφορές. Όλα σημάδια ελίτ ταφής. Αλλά υπάρχει κι άλλο. Η παρουσία βελονών από οστά και λεπίδων οψιδιανού στον τάφο της υπενήσει τελετουργίες αυτοθυσίας, πιθανώς συμβολικά εργαλεία που αντιπροσωπεύουν δικαιώματα που είχε εκτελέσει στη ζωή ή που επαναπαίχτηκαν στην ταφή της για να ενδυναμώσουν το πνεύμα της. Η ταφική μάσκα, προσεκτικά συναρμολογημένη από νεφριτένια πλακίδια, δεν ήταν απλώς διακοσμητική. Μπορεί να χρησιμεύσε ως πνευματικό δοχείο, διατηρώντας το πρόσωπο και την ταυτότητά της καθώς ταξίδευε στη μετά θάνατον ζωή. Στην πίστη των Μάγια. Το πρόσωπο ήταν καθρέφτης της ψυχής και η ψυχή χρειαζόταν να αναγνωρίζεται από τους θεούς. Τα κεραμικά δοχεία που την περιβάλλουν μπορεί κάποτε να περιείχαν σοκολάτα, καλαμπόκι, νερό ή ακόμη και πουλκε για να τη θρέψουν στον επόμενο κόσμο. Άλλα αντικείμενα, όπως αγκάθια τριγώνων ή κόχυλα σάλπιγγες, θα μπορούσαν να αντιπροσώπευαν πνευματικά εργαλεία, κλήσεις στους θεούς ή σημάδια τελετουργικής επικοινωνίας. Η ταφή δεν ήταν απλώς αποχαιρετισμός. Ήταν μεταμόρφωση. Οι Μάγια πίστευαν στους κύκλους, θάνατος ως σπόρος, ταφή ως φύτεμα και μετά θάνατον ζωή ως αναγέννηση. Βασιλιάδες και βασίλισσες συχνά θεωρούνταν γήινες ενσαρκώσεις θεών. Και στον θάνατο επέστρεφαν σε αυτές τις θεϊκές καταγωγές. Η κόκκινη βασίλισσα. Καλυμμένη στο χρώμα του αίματος, ταφιασμένη σε πυραμίδα και τιμημένη με προσφορές, προετοιμαζόταν για αναγέννηση όχι ως θνητή αλλά όσον συνδεδεμένο με την ιερή τάξη του κόσμου. Η ταφή της δεν ήταν το τέλος της ιστορίας της. Ήταν η αρχή του θρύλου της. Λίγα βήματα μακριά από το τελευταίο αναπαυτήριο της κόκκινης βασίλισσας βρίσκεται ένας από τους πιο εμβληματικούς τάφους της Μεσοαμερικής. Αυτός του Κινίτς Χανάμπ Πακάλ. Γνωστού απλώς ως Πακάλ ο Μεγάλος. Η ταφή του μέσα στο μεγάλο ναό των επιγραφών είναι γιορτασμένη για την καλλιτεχνία κλίμακα και βαθιά πνευματικό συμβολισμό.
Αλλά αυτό που κάνει τον τάφο της κόκκινης βασίλισσας τόσο εξαιρετικό δεν είναι μόνο τι ήταν μέσα, είναι που βρέθηκε. Ο σαρκοφάγος της ήταν κρυμμένος μέσα στο ναό 13, άμεσα παρακείμενο στο μνημείο του Πακάλ. Σε πόλη όπως το Παλένκε, όπου κάθε ναός τοποθετούνταν προσεκτικά για να αντικατοπτρίζει κοσμικές αρχές, αυτή η εγκύτητα δεν ήταν σύμπτωση. Ήταν σκόπιμη δήλωση χαραγμένη σε πέτρα. Πολλοί μελετητές πιστεύουν ότι η κόκκινη βασίλισσα ήταν η Τσακμπουαχάου, βασίλισσα του Πακάλ και έμπιστη σύντροφος. Ενώ στον τάφο της λείπουν επιγραφές, οι ομοιότητες μεταξύ των ταφών τους είναι εντυπωσιακές. Και οι δύο τυλιγμένοι σε κινάβαρη, και οι δύο ταφιασμένοι σε πυραμίδες, και οι δύο θαμμένοι με νεφρίτη και οι δύο αντιμετωπισμένοι με ακραίο σεβασμό. Αυτές οι τελετουργίες αντικατοπτρίζουν η μία την άλλη, σαν δύο μισά μιας ιερής αφήγησης. Το καπάκι του Πακάλ διάσημα τον απεικονίζει να πέφτει στο δέντρο του κάτω κόσμου, κοσμική σκηνή θανάτου και αναγέννησης. Ο απλούστερος τάφος της κόκκινης βασίλισσας δεν περιέχει τέτοια εικονογραφία, αλλά ο συμβολισμός βρίσκεται στο ίδιο το ζευγάρωμα. Αν ο Πακάλ αντιπροσώπευε τον ήλιο που ταξιδεύει μέσα από τον κάτω κόσμο τη νύχτα για να ανατείλει ξανά, τότε η κόκκινη βασίλισσα μπορεί να αντιπροσώπευε το φεγγάρι, τη θηλυκή δύναμη που ακολουθεί το δικό της μυστηριώδες μονοπάτι στον ουρανό. Μαζί ενσωμάτωσαν κοσμική διαδικότητα, αρσενικό και θηλυκό, βασιλιάς και βασίλισσα, ήλιος και φεγγάρι, τάξη και τελετουργία. Στη μυθολογία των Μάγια, η κυριαρχία δεν ήταν μονακική. Ήταν σχεσιακή. Η αρμονία στον κόσμο απαιτούσε ισορροπία. Και αυτή η ισορροπία επεκτηνόταν στη δυναστική αυλή. Τοποθετώντας την κόκκινη βασίλισσα δίπλα στον Πακάλ, οι Μάγια διατηρούσαν όχι απλώς έναν γάμο, αλλά μια κοσμική εταιρικότητα. Η εγκύτητά του στο θάνατο μπορεί να αντικατόπτριζε τους ρόλους του στη ζωή, βασίλισσα όχι πίσω αλλά δίπλα στο βασιλιά της, μοιραζόμενη όχι απλώς θρόνο αλλά κληρονομιά. Στους τάφους τους μιλούν χωρίς λόγια. Δύο ψυχές τυλιγμένες σε κινάβαρη και πέτρα, ενωμένες στην αιωνιότητα. Μία από τις πιο ιερές σιωπές της ιστορίας. Αν και το όνομά της χάθηκε στο χρόνο, η κόκκινη βασίλισσα του Παλένκε αντέχει όχι ως ξεχασμένο λείψανο, αλλά ως μία από τις πιο ενιγματικές και ισχυρές γυναίκες του αρχαίου κόσμου. Ο τάφος της, σφραγισμένος για πάνω από 1300 χρόνια τώρα, ψιθυρίζει μέσα από αιώνες, προσκαλώντας ερωτήματα που αντιχούν πιο δυνατά με κάθε ανακάλυψη. Αντιπροσωπεύει μυστήριο που εξακολουθεί να αντιστέκεται στην πλήρη κατανόηση. Μπορεί να μην μάθουμε ποτέ ακριβώς ποια ήταν. Κανένα γλυφό δεν χάραξε το όνομά της. Καμία στήλη δεν είπε την ιστορία της. Και όμως η φροντίδα στην ταφή της, ο πλούτος των προσφορών της, ο συμβολισμός των κατακόκκινων οστών της μιλούν όλα για γυναίκα βαθιά σημαντική, όχι απλώς ως σύζυγο ή σύντροφο, αλλά ως κάποια που κατήχε πραγματική επιρροή, πνευματικό βάρος και βασιλικό αίμα. Σήμερα η κόκκινη βασίλισσα μας αναγκάζει να επαναξιολογήσουμε παραδοχές. Είναι υπενθύμηση ότι στον αρχαίο κόσμο των Μάγια, οι γυναίκες δεν ήταν σιωπηλές. Οδηγούσαν τελετουργίες, κυβερνούσαν πόλεις και διαμόρφωναν δυναστείες. Ενώ βασιλιάδες όπως ο Πακάλ παίρνουν εδώ και καιρό τα φώτα της δημοσιότητας, η επαναεμφάνιση της κόκκινης βασίλισσας μας θυμίζει ότι η εξουσία δεν ανήκε μόνο στους άντρες. Κυλούσε μέσα από μητέρες, βασίλισσες, ιέριες και οραματίστριες. Η κληρονομιά της είναι περισσότερο από τους θησαυρούς που άφησε πίσω. Είναι η συζήτηση που ξεκίνησε ανάμεσα σε αρχαιολόγους, ιστορικούς, καλλιτέχνες και αφηγητές. Κάθε χάντρα νεφρίτη, κάθε στρώμα κιναβαρίου, κάθε αρχιτεκτονική επιλογή στο ναό 13 μας λέει κάτι σκόπιμο. Αυτή η γυναίκα μετρούσε. Και ίσως αυτό είναι το πιο εξαιρετικό μέρος της ιστορίας της. Όχι αυτό που ξέρουμε, αλλά αυτό που ακόμη δεν ξέρουμε. Η κόκκινη βασίλισσα μας διδάσκει ότι η ιστορία δεν είναι απλώς συλλογή γεγονότων. Είναι ζωντανός γρίφος, κοινή ανθρώπινη λαχτάρα να συνδεθούμε με το παρελθόν. Με αυτή την έννοια, η κληρονομιά της εξακολουθεί να εξελίσσεται. Κοίτα τυλιγμένη στο κόκκινο, το χρώμα της ζωής και θυσίας, του αίματος και αναγέννησης. Το πρόσωπό της, κάποτε κρυμμένο πίσω από νεφριτένια μάσκα, τώρα μας κοιτάζει πίσω μέσα από επιστήμη, τέχνη και θαυμασμό. Παραμένει ανώνυμη, αλλά όχι άφωνη. Μυστηριώδης, αλλά όχι ξεχασμένη. Η κόκκινη βασίλισσα μπορεί να κυβέρνησε βασίλειο στη ζωή, αλλά στο θάνατο κυβερνά κάτι μεγαλύτερο, τη φαντασία μας. Ο τάφος της σφραγίστηκε σε πέτρα. Η ιστορία της γράφτηκε σε σιωπή. Και κάπως ακόμη μιλάει. Ενώ η Φρίντα Κάλο βρίσκεται εγκλωβισμένη σε γύψο και χάλιβα, ένα σώμα που παλεύει τον εαυτό του με κάθε ανάσα, αρχίζει να ζωγραφίζει. Δεν είναι μόνο η αρχή της καλλιτεχνικής της καριέρας, είναι η γέννηση ενός νέου τρόπου ύπαρξης.
Κλεισμένη σε κρεβάτι για μήνες, μετατρέπει τον πόνο σε χρώμα, την απομόνωση σε εσωτερικό κόσμο και την αναπηρία σε ένα νέο είδος δύναμης. Οι πινέλες στα χέρια της δεν είναι απλώς εργαλεία τέχνης, γίνονται επεκτάσεις της ψυχής της. Η μητέρα της, Ματίλντε, μπερδεύει τον ειδικό καβαλέτο που κρέμεται πάνω από το κρεβάτι με πρακτικότητα γεμάτη αγάπη. Ο καθρέφτης που στερεώνεται στην κουκούλα του κρεβατιού γίνεται το πρώτο της παράθυρο προς έναν κόσμο που δεν μπορεί πια να περπατήσει. Βλέπει τον εαυτό της, όχι τον παλιό εαυτό, την κοπέλα που τρέχει και παλεύει, αλλά αυτόν που υπάρχει τώρα, σπασμένο, τραυματισμένο, αλλά αντίστοιχα ζωντανό. Τα πρώτα της έργα είναι αυτοπροσωπογραφίες γιατί δεν έχει άλλη επιλογή. Αλλά αυτό που αρχίζει ως ανάγκη γίνεται επιλογή. Κάθε πινελιά είναι πράξη αντίστασης ενάντια σε ένα σώμα που αρνείται να υπακούσει, ενάντια σε μια μοίρα που φαίνεται σκοτεινή, ενάντια σε έναν κόσμο που θέλει να τη βλέπει ως θύμα. Στους καμβάδες της, το πρόσωπό της αρχίζει να παίρνει μορφές που δεν ταιριάζουν με την παραδοσιακή ομορφιά. Τα φρύδια της γίνονται παχιά και απροκάλυπτα, τα μάτια της έντονα και διαπεραστικά, η έκφρασή της σοβαρή και αμυντική. Δεν ζωγραφίζει όπως περιμένουν οι άντρες να ζωγραφίζουν οι γυναίκες, μαλακά, όμορφα, παρηγορητικά. Ζωγραφίζει με τη βία που νιώθει, με την ειλικρίνεια που την καίει μέσα της. Οι ώρες περνούν αργά στο κρεβάτι του πόνου, αλλά ο νους της ταξιδεύει. Διαβάζει για τη μεξικανική ιστορία, για τις αρχαίες παραδόσεις, για την επανάσταση που ταράζει τη χώρα της. Μαθαίνει για καλλιτέχνες που χρησιμοποίησαν την τέχνη ως πολιτικό όπλο ή ως τρόπο να αλλάξουν τον κόσμο. Η αγάπη της για τη ζωγραφική δεν είναι μόνο προσωπική, είναι πολιτική. Κάθε μέρα που περνάει κλεισμένη στο σπίτι, παρακολουθεί από το παράθυρο τον κόσμο να συνεχίζει χωρίς εκείνη. Βλέπει άλλα κορίτσια της ηλικίας της να περπατούν ελεύθερα, να πηγαίνουν σχολείο, να κάνουν σχέδια για το μέλλον. Η ζήλια και η θλίψη την πνίγουν μερικές φορές, αλλά μαθαίνει να τις μετατρέπει σε κάτι άλλο, σε δύναμη για τη δουλειά της. Οι γιατροί της λένε ότι θα χρειαστεί χρόνια για να αναρρώσει πλήρως, αν αναρρώσει ποτέ. Μιλούν για περιορισμούς, για πράγματα που δεν θα μπορέσει να κάνει ξανά. Αλλά η Φρίντα αρχίζει να καταλαβαίνει ότι η αναρρώσα δεν σημαίνει να επιστρέψει στο παλιό της σώμα. Σημαίνει να βρει νέους τρόπους να υπάρχει στον κόσμο. Τα χέρια της, που κάποτε κρατούσαν βιβλία ιατρικής, τώρα κρατούν πινέλα. Οι φίλοι της από το σχολείο έρχονται να τη δουν και μένουν εκπλήκτοι με την αλλαγή. Η κοπέλα που ήξεραν γεμάτη ενέργεια, πάντα σε κίνηση, έχει γίνει κάτι πιο σκληρό, πιο συγκεντρωμένο. Ο πόνος την έχει γαλουχίσει, αλλά δεν την έχει σπάσει. Κάθε αυτοπροσωπογραφία που ολοκληρώνει είναι σαν να ανακτά ένα κομμάτι του εαυτού της. Όχι του παλιού εαυτού, αλλά ενός νέου που γεννιέται μέσα από την καταστροφή. Το κορίτσι που ονειρευόταν να γίνει γιατρός τώρα αρχίζει να θεραπεύει τον εαυτό της με έναν διαφορετικό τρόπο, μία πινελιά κάθε φορά. Αλλά ακόμη και σε αυτή τη σιωπηλή μοναχική περίοδο, κάτι άλλο αρχίζει να βλαστάνει μέσα της. Μια επαναστατική ιδέα που θα την καθορίσει για πάντα, ότι η τέχνη δεν είναι απλώς όμορφη διακόσμηση. Είναι τρόπος να επιβιώσεις, να αντισταθείς, να αλλάξεις τον κόσμο. Και αυτή η αλήθεια την περιμένει στον καμβά, έτοιμη να την ανακαλύψει. Αυτό που άρχισε ως μορφή θεραπείας σύντομα έγινε γλώσσα. Και αυτή η γλώσσα ήταν βαθιά προσωπική, βάναυσα ειλικρινής και συχνά δύσκολο να την κοιτάξεις, κάτι που ήταν ακριβώς το νόημα. Η Φρίντα δεν ζωγράφιζε όμορφα λουλούδια ή ευγενικά τοπία. Ζωγράφιζε πόνο, τον δικό της πόνο σωματικό, συναισθηματικό και υπαρξιακό. Τα πρώτα της θέματα ήταν αυτοπροσωπογραφίες, όχι επειδή ήταν ματαιόδοξη, αλλά επειδή, όπως είπε διάσημα, ζωγραφίζω τον εαυτό μου επειδή είμαι τόσο συχνά μόνη και επειδή είμαι το θέμα που ξέρω καλύτερα. Τα πρώιμα έργα της ήταν μικρής κλίμακας ζωγραφισμένα σε κασίτερο ή ξύλινους πίνακες, εμπνευσμένα από τα μεξικανικά ρέτος αφιερωματικές ζωγραφιές που προοριζόντουσαν να αφηγηθούν ιστορίες βάσανων και θαυμάτων. Η Φρίντα στράφηκε προς τα μέσα σε αυτή την παράδοση. Το σώμα της έγινε ο καμβάς. Τα συναισθήματά της έγιναν ο βωμός. Ζωγράφιζε τον εαυτό της ως διασπασμένο, ως διαπερασμένο, ως αιμορραγούντα. Σε έναν πίνακα είναι καρφωμένη με καρφιά σαν σύγχρονη μάρτυρας. Σε άλλον επιπλέει σε άγωνο τοπίο, δεμένη σε σπασμένη κολόνα, μεταφορά για τη θραυσμένη σπονδυλική της στήλη. Ζωγράφιζε τον εαυτό της να κλαίει, κατακερματισμένο, αποκεφαλισμένο και γυμνό, αλλά ποτέ παθητικό, πάντα να παρατηρεί. Ο πόνος της δεν αποστηρωνόταν. Ζωγράφιζε την ασχήμια του τραύματος με ομορφιά, ανταρσία και ακόμη χιούμορ.
Κάθε κομμάτι ήταν ανάκτηση του σώματός της, της εμπειρίας της και της ταυτότητάς της ως γυναίκα σε κόσμο που συχνά προσπαθούσε να την ορίσει. Αλλά η Φρίντα δεν απλώς έλεγε την ιστορία της. Επινοούσε ένα νέο είδος οπτικής αφήγησης. Ένα που ανάμειγνε μεξικανική λαϊκή τέχνη σουρεαλισμό, ιατρική απεικόνηση και συμβολισμό. Οι ζωγραφιές της έγιναν ονειρικές αυτοψίες της ψυχής της πλαισιωμένες σε χρώμα, πολιτισμό και μύθο. Μέχρι να ανάρρωσε αρκετά για να περπατήσει ξανά, αν και επίπονα. Η Φρίντα δεν ήταν πια το κορίτσι που ήθελε να γίνει γιατρός. Ήταν καλλιτέχνης και η τέχνη της ήταν σαν τίποτα που είχε δει κανείς. Είχε πάρει το χειρότερο πράγμα που της είχε συμβεί ποτέ και το είχε μετατρέψει σε πηγή δημιουργίας. Η Φρίντα Κάλο δεν απλώς ζωγράφιζε τον πόνο της. Ανάγκασε τον κόσμο να τον κοιτάξει και κάνοντας έτσι μετέτρεψε τον πόνο σε ιερή πράξη αυτοέκφρασης. Το 1928, ακόμη αναρώνοντας τα ακόμη ζωγραφίζοντας και μόλις 21 ετών, η Φρίντα Κάλο συνάντησε τον άντρα που θα γινόταν η πιο βαθιά και ταραχώδη σχέση της ζωής της, τον Ντιέγκο Ριβέρα. Ήταν 20 χρόνια μεγαλύτερός της ήδη, ο πιο διάσημος ζωγράφος του Μεξικού. Τεράστιος τόσο σε ανάστημα όσο και σε παρουσία, ο Ριβέρα ήταν γίγαντας του μεξικανικού μουραλισμού, γνωστός για τις αρωτικές πολιτικά φορτισμένες νοπογραφίες του που έλεγαν την ιστορία του μεξικανικού λαού. Η Φρίντα είχε δει τη δουλειά του πριν. Τι θαύμαζε. Αλλά τώρα ήθελε τη γνώμη του για τη δουλειά της. Του έφερε τις ζωγραφιές της στο Υπουργείο Παιδείας. Διακόπτοντας τη δουλειά του στα σκαλωσιά για να ρωτήσει κατευθείαν, «Έχω ταλέντο». Ο Ντιέγκο κοίταξε μια φορά και είπε, «Ναι, και όχι μόνο από καλοσύνη». Αναγνώρισε σε εκείνη κάτι σπάνιο, μια αχαλήνωτη φωνή, ομή και απλή, γεμάτη οργή, ηρωνία, πόνο και ομορφιά. Άρχισαν μια σχέση που ήταν τόσο καταναλωτική όσο και δημιουργική. Η Φρίντα είπε κάποτε, «Υπέφερα 2 ατυχήματα στη ζωή μου. Ένα στο οποίο ένα τραμ με χτύπησε. Το άλλο ήταν ο Ντιέγκο». Παντρεύτηκαν το 1929. Ένα περίεργο ζευγάρι για τους εξωτερικούς, ο Ντιέγκο τεράστιος, άπιστος, πολιτικά διάσημος. Η Φρίντα οξία στη γλώσσα, άγρια ανεξάρτητη, ήδη περπατώντας με μπαστούνι. Οι γονείς της το αποκάλεσαν γάμο μεταξύ ελέφαντα και περιστεριού. Ο δεσμός τους ήταν παθιασμένος αλλά χαοτικός. Ο Ντιέγκο υποστήριξε την τέχνη της και ενθάρρυνε την ανάπτυξή της ως ζωγράφος. Αλλά ήταν επίσης ατελείωτα άπιστος ακόμη και με την ίδια την αδελφή της Φρίντα, την Κριστίνα. Η Φρίντα συντρίφθηκε και σε αντάλλαγμα πήρε δικούς της εραστές, τόσο άντρες όσο και γυναίκες συμπεριλαμβανομένων φημολογούμενων σχέσεων με τον Λέον Τρότσκι και τη ζωγράφο Τζόρτζιο Μικρονκαπαγιώταφη. Χώρισαν το 1939. Μετά παντρεύτηκαν ξανά έναν χρόνο αργότερα με διαφορετικούς όρους. Αυτή τη φορά η Φρίντα θα κρατούσε την αυτονομία της, το σπίτι της, τα χρήματά της, το όνομά της. Ο δεύτερος γάμος τους ήταν λιγότερο για παραδοσιακή αγάπη και περισσότερο για δημιουργική εταιρικότητα και αμοιβαία κατανόηση. Παρά τις προδοσίες και τη συντριβή, ο Ντιέγκο παρέμεινε σταθερή δύναμη στη ζωή της Φρίντα. Την προκαλούσε, την πλήγωσε, αλλά επίσης πίστευε σε εκείνη ως καλλιτέχνη, ως επαναστάτρια και ως γυναίκα που μπορούσε να επαναπροσδιορίσει τι μπορούσε να είναι η ζωγραφική. Μαζί δεν ήταν ειρηνική, αλλά ήταν θρυλική. Στη δεκαετία του 1930, η Φρίντα Κάλο ακολούθησε τον Ντιέγκο Ριβέρα σε ταξίδι προς βορρά στο Σαν Φρανσίσκο, Ντιτρόιτ και Νέα Υόρκη, καθώς ολοκλήρωνε υψηλού προφίλ παραγγελίες τοιχογραφιών. Αυτά τα χρόνια στο εξωτερικό την έφεραν πρόσωπο με τον αμερικανικό βιομηχανισμό, πλούτο και τις αντιφάσεις του καπιταλισμού, και την άφησαν με βαθιά πολιτική δυσφορία. Η Φρίντα ήταν περήφανη μεξικανή εθνικίστρια, αφοσιωμένη κομμουνίστρια και θαυμάστρια των ηθαγενών παραδόσεων. Η αυθονία που έβλεπε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ειδικά ενώ η μεγάλη ύφεση κατέστρεφε μεγάλο μέρος της χώρας, μόνο εμβάθυνε την αίσθηση απογοήτευσής της. Σε γράμματα στο σπίτι, κοροϊδεύε τον υλισμό του πολιτισμού και την αιμονή με τις εμφανίσεις. Της έλειπε η τραχύτητα, το χρώμα και η αντίφαση του Μεξικού. Ενώ ο Ντιέγκο ζωγράφιζε τεράστιες τοιχογραφίες σε τοίχους εργοστασίων, η Φρίντα άρχισε να ζωγραφίζει μικρότερες, πιο ήσυχες επαναστάσεις, βαθιά προσωπικά έργα σε κασίτερο και καμβά. Το τελευταίο της γνωστό έργο ήταν μια νεκρή φύση με κομμένα καρπούζια. Ένα κομμάτι έφερε τα λόγια «Viva la vida», «Ζήτω η ζωή». Ακόμη και μπροστά στο θάνατο παρέμεινε ανυπότακτη, χαρούμενη και πολιτική. Τα τελευταία πορτρέτα της Φρίντα Κάλο δεν ήταν απλώς αυτοπροσωπογραφίες. Ήταν πράξεις επανάστασης ζωγραφισμένες με πόνο, αλλά πάντα υπογραμμένες με ζωή.
Στις 13 Ιουλίου 1954, σε ηλικία 47 ετών, η Φρίντα Κάλο πέθανε στον ίδιο τόπο που είχε γεννηθεί, την Κάσα Ασούλ στο Κογιοακάν. Η επίσημη αιτία καταγράφηκε ως πνευμονική εμβολή, αλλά όσοι της ήταν πιο κοντά ψιθύριζαν για κάτι πιο βαθύ. Ήταν άρρωστη. Ναι, αλλά επίσης εξαντλημένη από τον πόνο, από τις χειρουργικές επεμβάσεις, από το μακρό πόλεμο με το ίδιο της το σώμα. Λίγες μέρες πριν είχε παρακολουθήσει πολιτική διαμαρτυρία κατά του πραξικοπήματος της CIA στη Γουατεμάλα. Αδύναμη και καθυλωμένη σε αναπηρικό καροτσάκι, επέμεινε να πάει, με τη σφιγμένη γροθιά της σηκωμένη στον αέρα. Η Επανάσταση παρέμεινε ο τελευταίος της χτύπος της καρδιάς. Η τελευταία καταχώρηση στο ημερολόγιο της ήταν σύντομη αλλά διαπεραστική. Ελπίζω η έξοδος να είναι χαρούμενη και ελπίζω να μην επιστρέψω ποτέ. Η κηδεία της Φρίντα έγινε στο Παλάσιο ντε Μπέλας Άρτες, τον πιο έγκριτο πολιτιστικό θεσμό του Μεξικού. Το σώμα της στυλιγμένο στην κόκκινη σημαία του Μεξικανικού Κομμουνιστικού Κόμματος. Φυλασσόταν από φίλους, οικογένεια, καλλιτέχνες και επαναστάτες. Ο Ντιέγκο Ριβέρα ήταν απαρηγόρητος. Την αποκάλεσε τη μεγαλύτερη αγάπη της ζωής του, ακόμη και όταν οι προδοσίες του την είχαν σχεδόν σπάσει. Αλλά τα χρόνια που ακολούθησαν το θάνατό της, κάτι εξαιρετικό συνέβη. Η Φρίντα Κάλο αρνιόταν να εξαφανιστεί. Στην αρχή το όνομά της ψιθυριζόταν μόνο σε καλλιτεχνικούς κύκλους. Τα έργα της δεν ήταν εύκολο να κατηγοριοποιηθούν, πολύ πολιτικά για τους σουρεαλιστές, πολύ σουρεαλιστικά για τους παραδοσιακούς. Αλλά αργά η εικόνα της, η ιστορία της και η ανταρσία της άρχισαν να αντιχούν. Μέσα από τις δεκαετίες του 1970 και 1980, καθώς φεμινίστριες μελετήτριες και ακτιβίστριες ανέκτησαν ξεχασμένες φωνές, αυτή της Φρίντα έγινε πιο δυνατή. Δεν ήταν πια απλός ζωγράφος. Ήταν σύμβολο πόνου μετατρεπόμενου σε ομορφιά, φεμινισμού γεννημένου μέσω αντίστασης, μεξικανικής ταυτότητας γιορταζόμενης χωρίς απολογία, ομοφιλοφιλίας, αναπηρίας, επανάστασης και αυθεντικότητας. Το πρόσωπό της, το ενιαίο φρύδι, το βλέμμα, τα λουλούδια στα μαλλιά της έγινε εμβληματικό. Το σπίτι της έγινε μουσείο. Το ημερολόγιο της έγινε ιερό κείμενο και οι ζωγραφιές της τώρα κρέμονται στα μεγαλύτερα μουσεία του κόσμου. Η Φρίντα Κάλο είχε ζήσει μεγάλο μέρος της ζωής της στη σκιά του Ντιέγκο, αλλά στο θάνατο προχώρησε μπροστά. Δεν άφησε πίσω μόνο ζωγραφιές. Άφησε έναν καθρέφτη και τόλμησε όλους μας να κοιτάξουμε. Όχι με λύπηση, όχι με φόβο, αλλά με φωτιά. Σήμερα το πρόσωπο της Φρίντα Κάλο είναι παντού, τυπωμένο σε μπλουζάκια, ζωγραφισμένο σε τοιχογραφίες, μετατρεπόμενο σε κούκλες, memes, αφίσες και εικόνες. Η χαρακτηριστική της μονοφρίδα, τα μαλλιά της στεφανωμένα με λουλούδια, το άμεσο βλέμμα της, όλα άμεσα αναγνωρίσιμα. Αλλά αυτό που κάνει την κληρονομιά της ισχυρή δεν είναι απλώς ότι οι άνθρωποι ξέρουν το πρόσωπό της, είναι ότι αναγνωρίζουν την αλήθεια πίσω από αυτό. Η Φρίντα δεν προσπάθησε να είναι άψογη. Δεν χωρούσε σε κουτάκια. Δεν ήταν συμβατική και δεν της έμελε να είναι. Σε κόσμο που απαιτεί τελειότητα, μας έδωσε αυθεντικότητα. Ομή, ακατάστατη, ζωντανή, θυμωμένη, χαρούμενη, αντιφατική αυθεντικότητα. Γιόρτασε αυτό που την έκανε διαφορετική. Την αναπηρία της, την ομοφιλοφιλία της, την πολιτική της, τον πολιτισμό της και τα μετέτρεψε σε τέχνη που ξεπέρασε σύνορα και δεκαετίες. Έγινε περισσότερο από καλλιτέχνηδα. Είναι παγκόσμιο σύμβολο ανταρσίας, φεμινισμού, πολιτιστικής υπερηφάνειας και δημιουργικής αντίστασης. Για τις queer κοινότητες, είναι ένα ατρόμητο εικόνισμα που έζησε ανοιχτά και χωρίς απολογία σε εποχή που απαιτούσε σιωπή. Για τις γυναίκες, είναι υπενθύμηση ότι η δύναμη δεν χρειάζεται άδεια. Για τους καλλιτέχνες με αναπηρία, είναι απόδειξη ότι ο πόνος μπορεί να τροφοδοτήσει το πινέλο, όχι να το σταματήσει. Και για το Μεξικό, είναι κόρη ανακτημένη, άγρια, λαογραφική και για πάντα μέρος της εθνικής ψυχής. Οι ζωγραφιές της, κάποτε απορριπτόμενες ως πολύ παράξενες ή πολύ προσωπικές, είναι τώρα ανάμεσα στις πιο σεβαστές στον κόσμο. Έζησε στα περιθώρια και τα μετέτρεψε σε κεντρική σκηνή. Αγκάλιασε την αντίφαση, κομμουνίστρια που φορούσε χρυσό, γυναίκα προδομένη που ξαναγάπησε σώμα κομμάτια με ψυχή άσπαστη. Η Φρίντα Κάλο δεν ζήτησε ποτέ να γίνει σύμβολο. Απλώς είπε την αλήθεια για τον εαυτό της. Και κάνοντας έτσι, είπε την αλήθεια για εκατομμύρια άλλους που δεν είχαν δει ποτέ τους εαυτούς τους αντανακλασμένους στην τέχνη. Τώρα όταν βλέπουμε το πρόσωπό της, βλέπουμε θάρρος. Βλέπουμε χρώμα. Βλέπουμε αντίσταση. Βλέπουμε τη Φρίντα.
όχι χαμένοι αλλά αθάνατοι.